10 η ώρα, μάλιστα. Αγάπες μου, Επακριβώς. άμα μας ακούτε ή άμα μας βλέπετε, παρακαλώ πείτε το για να το ξέρουμε. Θα το ρωτήσω και άμα θέλει. Είμαι θάιλος αστρολογίστας. Όχι ρε, κάτσε Ουρανολογίστας. να μας δώσουν σήμα. Τι, ακόμα δεν ξέρουμε τίποτα. Ουρανο... Βάλε. Τι ώρα. Να, βλέπω εγώ εδώ πέρα. Εσύ βλέπεις, αλλά εγώ δεν έχω δει κανέναν μέσα ακόμα. Έχει ένα live. Θα έρθουν με την καθένα στην ώρα του. Λοιπόν, ναι, πριν να αρχίσουμε, κοίτα, μη μου τρομοκρατείς τον κόσμο. Έτσι. Βλέπω εγώ. Τι βλέπεις. Εσένα με ανοιχτό το στόμα. Σε παρακαλώ, γιατί, για πάτα. Αγάπες μου, άμα μας ακούτε ή άμα μας βλέπετε, παρακαλώ πείτε. Στείλτε μας ένα μηνυματάκι, κάτι νομίζω βλέπω. Πέστε μας αν μας ακούτε και εσύ λίγο πιο δυνατά. Σήμερα δυο ουράνιοι τύποι θα σας πάνε στον ουρανό. Πήραμε το πρώτο. Να, μας έστειλαν, ορίστε το πρώτο Καταρχήν πάω να διαβάσω και να χαιρετήσω τους πρώτους. Γεια σου Πόλα, γεια σου Μαρία Αργυρίου, Θεάρα. Και όχι μόνο, άρα μας ακούτε. Μας ακούτε καλά. Λοιπόν, τώρα να πούμε ότι κανόνισα την εκπομπή να βγει με έναν ουρανό να με το συμπάθειο. Σε παρακαλώ, μιλήστε και με. Δεν τέτοια. Γιατί όταν λες να εννοείς κάτι άλλο από αυτά τα να που ξέρεις εσύ. Παιδί μου είναι στην ακμή πάνω, μαζί με την Αφροδίτη στον υδροχό, Σελήνη στον υδροχό, γενικώς τα σπάει σήμερα. Και μαζί. Ναι, τα πάει. Ωραία, χαίρομαι. Σήμερα θέλω μια μαμάτη εκπομπή. Λοιπόν, μαζί το πάμε. Άκουσα, μην με σκεπάσεις. Πιάσε κόκκινο. Έλα, πες. Τα νύχια μου. Ναι, τα νύχια σου λέω. Το ποδιόν του. Λοιπόν, πρέπει πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε για αυτόν τον φίλτατο, τον ουρανό, να δούμε τι κάνει, την πάση περιπτώσει, τι χαρακτήρα έχει. Και θα ξεκινήσω με το εξής απλό. Ο ουρανός είναι ετεροπροσδιοριζόμενος. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε ο χρόνος, δεν θα συζητούσαμε για ουρανό. Α, νόμιζα ότι όπως το πες ότι είναι αμφισεξουαλικός. Και αυτό μπορεί κατά περίπτωση. Κοίτα, δεν ξέρω για σένα, εγώ προς το παρόν δεν είμαι. Λοιπόν, ναι. Δεν σε περιπτώσεις ερωτικο-σεξουαλικές, έτσι. Πατάει το κουμπί και κάνει την αλλαγή, άμα θέλει. Μην με κουμπίσει άμα τώρα. θέλει, έτσι. Θα κάνουμε τσόντα, γι' αυτό στο λέω. Κάνει παιδί μου πειραματισμούς, αλλά εσύ ξεκινάς τώρα από το καυτό θέμα το τελευταίο, κάτσε να δει τα πρώτα. Λοιπόν, όχι, γιατί τον λένε τεταβλέ τον ουρανό. Όχι, είναι λίγο ψυχρός εδώ που τα λέμε. Σαν χαρακτήρας είναι λίγο ψυχρός. Δεν θέλω να μιλάς για τον εαυτό σου. Γιατί, εντάξει, παιδί μου, ο καθένας από τα εξιδίων κρίνει, τι να πούμε τώρα. Επειδή και εγώ είμαι μια ουράνια, αλλά. Λοιπόν. Ο ουρανός τοποθετείται πάντα απέναντι στον χρόνο. Τα θερμά μου. Έχουμε ένα καθεστώς, έχουμε μια συγκεκριμένη κατάσταση και ο ουρανός την παίρνει και την πάει απέναντι. Τι λόγια είναι αυτά. Ή τουλάχιστον προσπαθεί. Θα μου βγάλεις ακατάλληλη την εκπομπή. Άρα, ο ουρανός δεν έχει ούτε ιδεολογία, ούτε μπέσα, διότι αυτό που θέλει να κάνει είναι η ανατροπή. Άρα ο ουρανός είναι ένας μπαμπέσης, σωστά. Ο ουρανός είναι ένας τύπος με βάση τον οποίο υπάρχει εξέλιξη. Γιατί χωρίς αυτόν θα έμενε ο χρόνος μονάχος και θα είχαμε βαρεθεί όλοι. Θα είχαμε σκλοβαρεθεί στον πλανήτη. Σκέψου τώρα πόσα χρόνια έχουν περάσει, αιώνες, χιλιετίες. Έτσι. Το θέμα με τον ουρανό είναι να ξέρει να τον παίζεις όμως. Να τον παίζεις. Ναι. Να την παίρνει, να γέρνει. Να σου πω κάτι. Έχεις πάθει κάτι. Εγώ πάθει ουρανίαση. Ο χρόνος σου έχει υποχωρήσει. Ατάκτος. Ναι. Πέρασα πολύ ωραία σήμερα το πρωί. Γεια σου, Νίκη. Ναι. Λοιπόν, ωραία, πήραμε τα αυτά. Μπράβο. Άκου τώρα, ναι. Η Παρθένη τρίτου δεκαήμερου, πώς θα πάμε επιτέλους. Παιδιά, λίγο κάμμα. Παιδιά, περιμένετε λίγο. Λοιπόν, έλα να το πιάσω από την αρχή τώρα που έχουμε και παρέα. Να παίξω και την κολοκαθίστρα μου. Λοιπόν, και αυτός ο τύπος, ο οποίος προφανώς είναι φιλικός, είναι πιο φιλικός, σε χαρακτήρες, ας πούμε ζώδια για να συνεννοούμαστε, που μπαίνουν ευκολότερα σε μια διαδικασία ανανέωσης, αλλαγής, ανατροπής. Λες λοιπόν ότι είναι πιο φιλικός, ενώ πριν από ούτε ένα λεπτό μας είπες ότι είναι ένας ρουφιανακός. Η αντίφαση είναι μέσα στο αίμα του. Α, οκ. Ναι. Να προσέχετε τους φίλους σας. Εγώ είμαι ουρανός, έτσι, και είμαι αυτή τη στιγμή κάτι. Τι? Είμαι κάτι, έχω μια ταυτότητα. Κάτι τέτοιο. Με το που αποκτώ την ταυτότητα, αυτομάτως, αντανακλαστικά που λέμε, δημιουργείται η επιθυμία, γίνω κάτι το αντίθετο. Να, είναι μια διχασμένη προσωπικότητα. Δεν είναι διχασμένη, όχι, περνάει από τη μία πλευρά στην άλλη, κατευθείαν. Έτσι. Και αυτό βέβαια συμβαίνει και στα προσωπικά και στα αισθηματικά και παντού. Και στα επαγγελματικά. Θέλει λίγο κοντρόλ. Ναι, στο επάγγελμα, αν έχει έναν ουρανό ασημάζευτο, πρέπει να κάνει οπωσδήποτε να ασχολείσαι με πράγματα τα οποία έχουν ένα ενδιαφέρον διαρκές από μόνα του. Δηλαδή, τέτοια είναι η κοινωνία, ο άνθρωπος. Ασημάζευτα.
Ναι, με τεράστια ποικιλία, ποτέ δεν βαριέσαι. Okay. Έτσι, όλα τα υπόλοιπα, να βάλουμε και τις επιστήμες δίπλα, έτσι, όλα τα υπόλοιπα κάποια στιγμή για τον ουρανό θα γίνουν βαρετά. Και αφού θα γίνουν για τον ουρανό βαρετά, θα έχουμε παρενέργειες. Και εδώ τώρα ποιο είναι το θέμα. Είτε έχεις έναν ουρανό βαρβάτο στο χάρτη. Πιάσαμε και τις βαρβατήλες τώρα. Και όταν τον βλέπεις να έρχεται, ή και εγώ θα τον δεις. Κάνεις την ανατροπή, μπαίνεις δηλαδή στη διαδικασία. Που τι σημαίνει αυτό. Είσαι εσύ μια χαρά, κάθεσαι τώρα στην καρέκλα σου. Σε βλέπουν όλοι, λένε καταπληκτική, μια χαρά και τέτοια. Δεν κάθεσαι όμως στις δάφνες σου. Όχι, σε δύο μαξιλάρια για να μην δείχνω πιο κοντή. Ναι, ουσιαστικά λοιπόν ο ουρανός, ο δικός σου, έρχεται να αμφισβητήσει τη θέση σου. Στην τραβάει. Φύγε από εδώ. Τώρα εγώ δεν μπορώ. Στην τραβάει, ναι. Στην κάνει. Λοιπόν, εσύ όμως μπορεί να σηκωθείς μόνος σου και να αλλάξεις θέση. Όχι, να μην του πω πάρε ό,τι θέλεις και φύγει, γιατί εγώ θέλω να αράξω. Πες του ό,τι θες, παιδί μου, αλλά κανονικά πρέπει να υπάρχει μια αλλαγή καρέκλας γιατί θα είσαι στον αέρα. Αγαπημένο χόμπι του ουρανού, ο αέρας γενικώς. Ο αέρας που φυσάει, που ρίχνει, που πετάει. Πιο δυνατά λίγο, ευχαριστώ. Ναι, γιατί ακούει ο κόσμος. Λοιπόν, αυτός είπαμε ότι είναι λίγο λοξός. Είμαι τρελός. Ο Σταντάρας. Έτσι. Α, ο Κωνσταντάρας. Ναι, τι 30, 40, ο 50. τρελός θα έχει 400, όχι αυτό είναι από άλλο. Α, όχι αυτό με θυμίσες. Ναι, ο τρελός θα έχει 400. Που σημαίνει ότι τελικά ο έχων τον ουρανό πρέπει να πουλάει και λίγη τρέλα. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Δεν γίνεται αλλιώς. Θα κάνουμε και εκπομπή. Ναι, είναι σουρεαλιστής. Είναι σουρεαλιστής. Και κυρίως παίζει με τα αντίθετα. Αυτή είναι η φύση του. Δηλαδή σου λέει, τι βλέπω, αυτό. Θα πάω εγώ απέναντι. Τι βλέπω το απέναντι, θα πάω εγώ στο αυτό. Αυτή είναι η φόρμα που δουλεύει ο ουρανός. Δεν το λες κακό. Δεν έχει ούτε καλό ούτε κακό. Είναι που θα σε πετύχει. Δηλαδή, σε πετυχαίνει ελεύθερο κορίτσι, πάρε σου λέει. Πάρε. Αγοράκια, κοριτσάκια, που θες, δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχει ούτε σε αυτή τη φάση, έτσι. Δεν είναι ούτε ρατσιστής ούτε σεξιστής. Μπορεί να γίνει όμως. Τι, να γίνει συντηρητική κύλα. Βεβαίως, ναι, δεν έχει. Γιατί αν μεγαλώσει ένας ουρανός σε ένα ας πούμε προοδευτικό περιβάλλον, πώς λέμε για τα παιδάκια των αξιωματικών του στρατού. Ναι, είναι πολύ καταπιεσμένα. Που βγαίνουν αναρχοκομμουνιστές, ισχύει και το ανάποδο. Παιδάκια μεγαλωμένα σε μια οικογένεια χίπιδων, ας πούμε, έτσι, που έχουν ουρανό. Θα γίνουν γιάπηδες, κατευθείαν. Δουλεύει πολύ στην κόντρα και δουλεύει στα αντίθετα. Το θέμα βέβαια είναι για όλους και για κάθε περίπτωση αυτά τα αντίθετα να υπόκειται σε μια σύνθεση και όχι να τα αφήνουμε να πηγαίνουν ανεξέλεγκτα. Πότα από εδώ, πότα από εκεί. Και το βασικό του συστατικό είναι η απροσδιοριστία έτσι όπως προκύπτει. Διότι σου λέει, τι είσαι εσύ, του λες και εγώ, μακάρι να ξέρα. Γιατί μόλις πεις κάτι, αυτομάτως τίνεις προς το αντίθετο. Το πάω αυτό. Εσύ, λες αυτό να μου συμβαίνει εμένα, παραδείγματι που λέω ότι δεν ξέρω ακόμα τι θα γίνω μα μεγαλός. Ναι, αυτό είναι κλασικός ουρανός. Και ακουμπάει πάνω και στο πατρικό και στο μητρικό πρότυπο, όταν σχετίζεται με τον ήλιο της Σελήνη. Ναι. Αυτό. Και σου λέει τώρα, ποιος είναι ο πατέρας μου. Ο Κρόνος, για παράδειγμα, σου δίνει μια εικόνα πολύ συγκεκριμένη. Ο πατέρας είναι αυτός. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, κάνε το κουμάντο σου. Είναι σημείο αναφοράς. Ο ουρανός σου λέει, είναι μία αυτό, μία το άλλο. Μία εκεί. Άλλοι λένε μία το ναι, τρίτο. άλλοι λένε όχι. Και μπαίνεις και στη διαδικασία και πες τώρα, τι είναι ο πατέρας μου, αυτός. Δηλαδή έχει και το ένα και το άλλο. Με τη μάνα τα ίδια. Οπότε τα παιδάκια που μεγαλώνουν και έχουν ήλιο ουρανό ή σελήνη ουρανό, κάπου στην πορεία ψιλοτρελαίνονται. Αλλά ένα στοιχείο που έχει μεγάλη σημασία να το δούμε ενταγμένο μέσα σε αυτό το κλασικό οικογενειακό μοντέλο είναι η ανεξαρτησία. Δεν παζαρεύεται. Λοιπόν, γιατί αν πας τώρα να το πειράξεις αυτό, δηλαδή να πεις μην κάνεις αυτό, μην κάνεις εκείνο, σαν τον Άρη. Μοιάζουν πάρα πολύ με τον Άρη. Μόλις του πει μην κάνεις αυτό, τάκ, πάει και το κάνει. Όπα παιδιά, και πριν αρχίσει η εκπομπή μου έλεγε θα φας έναν ουρανό. Πήγα να του πω, δεν θέλω να σας πω. Ναι, συνέχισε. Τι να συνεχίσω, εσύ βέβαια ως καρκίνος, κανονικά θα έπρεπε να υποφέρεις και να πονάς. Δεν είμαι παραδοσιακή όμως. Αυτό είναι το θέμα. Είσαι, ναι, έχεις μια εναλλακτική βερσιόν τέλος πάντων του καρκίνου. Παρότι υπάρχουν και τα άλλα, δεν θέλω τώρα να βγάλω τα άπλυτα στη φορά. Όπως επίσης ο κύριος Ριζόπουλος είναι ένας κρυφοκαρκινάκος μανιανούνια. Συγγνώμη για το μανιάς. Και συνέχισε, για πες. Εγώ, παιδί μου, έχω προτάσω τα υδροχοϊκά μου στήθη ουρανού. Για να προστατευτείς λοιπόν από τη σελήνη μου την υδροχοϊκή, για πες. Τι να πω.
Λοιπόν, καταρχήν, πριν μας πεις ποια ζώδια. Καταρχήν, ο ουρανός μπαίνει στον Ταύρο, ας πούμε. Δεν θέλω κλάματα. Ναι, 6 Μαρτίου μπαίνει. Έτσι, 6 Μαρτίου είναι ιστορική ημερομηνία. Είναι επέτειος του Κιλελέρ. Νέα Σελήνη το 2019. Ο Ερμής Ανάδρομος και ο ουρανός στον Ταύρο. Αυτό τώρα πώς το λέω. Έχουν κάτσει όλα μαζί κάπως. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Και θα μείνει εκεί μέχρι το 2026. Τι λέτε, θα έχω 50 τότε. 7 χρονάκια κάθεται, ναι, από την ανάποδη. Δεν το κατάλαβα. Από τα 100 ξεκινάς. Το γέλοτα δεν κατάλαβα. Από τα 120 ξεκινάς. Τι λέει ο Χατζηθωμάς, ρε Πούστη. Και μέσα σε αυτό το υπέροχο και καταπληκτικό διάστημα, κάποιοι θα υποστούν σημαντικές αλλαγές στη ζωή τους. Δεν είναι κακό, να αλλάζει λίγο η ζωή. Που θα τις θυμούνται. Ναι, αλλά είπαμε ότι εδώ κάποιοι δεν το χειρίζονται καλά αυτό. Δεν μπορούν. Δεν τις αντέχουν τις αλλαγές, παιδί μου. Τι θα γίνει τώρα. Γιατί δεν τις αντέχουν. Να ξεκινήσουμε με τα βασικά ή να πούμε πρώτα τα κοινωνικοπολιτικά. Ρίξε ένα κοινωνικοπολιτικό, γιατί θέλω να σου πω ότι άκουσα ότι λόγω του ότι ο καπιταλισμός πεινάει τα λίστια. Καλά, αυτή είναι η ναι, το λένε χρόνια αυτό, ναι. Θα φάει ανατροπή που θα πει αμάν. Ισχύει. Κοίταξε να δεις. Άμα τελειώσει ο καπιταλισμός, εγώ θα φάω τον περέ μου. Θα το ξέρεις. Ο δικός μου δεν σου κάνει, είναι 3 νούμερα. Εξάλλου, χωρίς καπιταλισμό, τι θα κάνουμε εμείς. Κάτι θα εφευρεθεί. Πώς, πρέπει να είμαστε κάπου απέναντι. Δεν γίνεται. Μετά πρέπει να πούμε κάτι άλλο. Γιατί εμείς είμαστε απέναντι. Είμαστε απέναντι. Πώς, τι, πού. Ως ουρανοί είμαστε απέναντι. Σόπερ, εσύ δεν μας έλεγες στα μαθήματα ότι όταν ο ουρανός γίνει εξουσία μεταμορφώνεται σε χρόνο. Βεβαίως, γιατί κοιτάζει τον εαυτό του τον καθρέφτη κάθε πρωί που ξυπνάει ως εξουσιαστής και λέει πώς είσαι έτσι, ρε. Δηλαδή δεν μπορεί να το χωνέψει. Και έχουμε κλασικά συμπτώματα από ουράνιους κυβερνήτες, πρωθυπουργούς, προέδρους κλπ. Οι οποίοι μπορεί να κάνανε κάποιες αλλαγές στην αρχή της καριέρας τους, της πορείας τους. Αλλά ήταν μικροί. Μετά άρχισαν να βαριούνται και κάνανε ό,τι βλακεία τους πέρνουν από το κεφάλι, χώρια που γίνανε και φασισταριά πρώτα. Έτσι, γιατί ο ουρανός είναι σαν να σε προκαλεί, σου λέει ρε εσύ, να δούμε τι άλλο θα σου κάνω, το αντέχεις, να σου κάνω και το άλλο, το παραπάνω, το αντέχεις και αυτό, πάμε παραπάνω. Γι' αυτό μην παίζετε με τέτοιους τύπους, είναι διεστραμμένοι τελείως, το συζητώ. Δηλαδή όσο βλέπουν ότι τσιμπάς κιόλας, τσιμπάς, δηλαδή σου κάνουν κάτι και μια προβοκάτσια και εσύ ταράζεσαι, υπερθεματίζονται μετά. Λέει, όταν λοιπόν γίνεται βάλε κι άλλο. Ο ουρανός γίνεται τότε Κρόνος, like this, έτσι. Γίνεται Κρόνος και ξεχνάει τον ουρανό. Μέχρι να έρθει ένας άλλος ουρανός να τον ανατρέψει. Να, αυτά είναι από τη ζωή βγαλμένα. Μπράβο. Ωραία. Λοιπόν, τώρα τι θα δούμε λοιπόν στον κόσμο, γενικώς ρε παιδί μου, πώς το έχεις στο μυαλό, δεν λέω ότι φαντάζεσαι γιατί πραγματικά. Έχουν ήδη γραφτεί και υποθεί αρκετά που ποντάρουν κυρίως στο οικονομικό σκέλος του Ταύρου. Ναι, το ζώδιο έχει σχέση όσο να είναι με τις κτήσεις, τα λεφτά, το τραπεζικό σύστημα, τις καλλιέργειες, μπορεί να πει διάφορα, ό,τι θέλεις φορτώνεις. Και υπάρχει διάχυτη μια τέτοια εικόνα, ότι δηλαδή θα μπει ο ουρανός στον Ταύρο και θα γίνει όλα μαντάρα. Okay. Εγώ λοιπόν θα το πω ως εξής, θα το πω ουράνια. Αυτό έτσι όπως τοποθετείτε δεν είναι σωστό, αλλά είναι σωστό. Στην προκειμένη περίπτωση. Σαφέστατος. Γιατί το λέω αυτό. Γιατί από τα περάσματα που έχουμε του ουρανού στον Ταύρο δεν προκύπτει κάποιο τέτοιο συμπέρασμα. Δηλαδή, αν πας και πίσω να πας, να το κοιτάξεις ιστορικά, δεν βγαίνει κάποιο πόρισμα ότι άσον και καλά πειράζεται ας πούμε η οικονομία. Θα το δεις αυτό σε μια-δύο περιπτώσεις, αλλά όχι πάντα. Για να είναι αξιόπιστο. Έτσι. Αυτό που μπορεί να πειράξει ο ουρανός στον Ταύρο πιο εύκολα είναι οι εξουσίες. Έτσι. Με αυτή την υποσημείωση, προφανώς μπορεί να είναι και τα δύο. Έτσι, δηλαδή, έρχομαι εγώ που είσαι εξουσία, σου παίρνω τα λεφτά, μένεις εσύ στον άσο, γεια σας. Κάνεις επανάσταση, για να τα πρέσεις πίσω. Ένα τέτοιο πράγμα. Στην παρούσα φάση όμως, επειδή το παιχνίδι στα οικονομικά παγκοσμίως το κάνει ο Ποσειδώνας στα ψαράκια, παίρνει πάσα ο ουρανός, τριπλάρει, μπαίνει έξω δεξιά μέσα κλπ. Και σκοράρει. Γυναίκες κυρίως μας παρακολουθούν. Τα αγόρια είναι μόνο οι θαυμαστές μου. Γι' αυτό μη λες ποδοσφαιρικές αηδίες. Παιδί μου χρησιμοποιώ τώρα μια αυτή, τι να πούμε. Παίρνει πάσα από τον Ποσειδώνα πάντως, ο οποίος όντως εκεί που είναι μπορεί να δημιουργήσει ένα οικονομικό χάος κάποια στιγμή. Ο ουρανός στον Ταύρο μας ενδιαφέρει σαν αμφισβήτηση των αξιών.
Και εδώ πρέπει πάλι να δούμε σε ποιο καθεστώς τοποθετείται όσον αφορά τα οικονομικά. Δηλαδή, αν συζητάμε τώρα για μια κατάσταση, ας πούμε, ευδαιμονίας που επικρατεί στο δυτικό κόσμο, ότι δηλαδή τα λεφτά, μας πάρουν τα λεφτά παιδιά, είμαστε μια χαρά, πάμε, τρώμε, πίνουμε και είμαστε αναπτυγμένοι και το και το. Σε αυτό το σημείο ο ουρανός στον τάβρο θα βάλει τη σφραγίδα του. Θα πει μαγκές, αυτά που ξέρατε ξεχάστε τα. Και θα μπείτε σε μια διαδικασία και κοινωνικών αλλά και οικονομικών ανατροπών. Οι οποίες θα σας βάλουν μυαλό. Τι σημαίνει θα βάλουν μυαλό? Ο Ευρωπαίος, για παράδειγμα, και ο Αμερικάνος, που θεωρούν το αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής τους, το τι έχουν στην τσέπη, θα δοκιμαστούν. Όλοι. Κατά πλειοψηφία. Θα δοκιμαστούν με σκοπό, προς εδώ υπάρχει σχέδιο σατανικό του ουρανού, να αποδείξει. Είναι στρατηγικός ο ουρανός. Ότι, όχι, δεν είναι εγώ στο να αποδείξει ότι όλα αυτά πάνω στα οποία βασίστηκαν και στηρίχθηκαν, έτσι, είναι μία μούφα, ένα τίποτα. Είναι μια υποκρισία. Πόσοι θα βάλουν μυαλό? Λίγοι. Γιατί στην ουσία αυτό που θα επικρατήσει θα είναι το σοκ. Θα πάθουν ένα σοκ. Μας πήραν τα λεφτά, ναι. Μετά θα τους ξανάρθουν και θα έρθουν στα ίσα τους. Εδώ τώρα λέει, κατά πόσο θα δημιουργήσει αυτό ένα τραύμα ή κάτι τέτοιο είναι συζητήσιμο. Μπορεί όμως να γίνει. Εντάξει. Απλά δεν είναι όλοι οι άνθρωποι να νιώθουν την εξουσία, ας πούμε, επειδή έχουν χρήμα. Όχι, εγώ τώρα συζητάω για το δυτικό κόσμο, όπου το χρήμα κυριαρχεί. Μας έχουν πρίξει τα αυτιά και τα αυτά με την οικονομία των αγορών και το ένα και το άλλο κλπ. Υπάρχει περιπτώσει, η οικονομία των αγορών έχει και τα κάτω της, τα πολύ κάτω της, έτσι. Και προφανώς μια τέτοια ώρα είναι κοντά. Okay. Αλλά. Για την παγκόσμια οικονομία λες? Ναι, εδώ όμως τι έχει γίνει τώρα? Για πάμε. Από πείρα, επειδή εγώ είμαι αρχαίος όπως ξέρεις, γνωρίζω ότι ο ουρανός στον ταύρο πρακτικά χωρίζεται. Μπορούμε να το χωρίσουμε όσον αφορά το είδος της επιρροής του σε δύο φάσεις. Ναι. Είναι το πρώτο μισό, το πρώτο 15 έως και 20 που κάνει σε μοίρες, και είναι και το δεύτερο, το τελευταίο. Μας φώτισε. Εκεί στο τελευταίο είναι που λένε όταν του σοφάει ο γάιδαρος. Πότε είναι το τελευταίο? Μετά, όταν θα είναι, ξέρω εγώ, 26 λέμε θα φύγει. Έχω κάνει lifting τότε. Από το 22 και μετά θα αρχίσει να μετράει. Από τη μέση και μετά. Τότε εξαγριώνεται αυτός. Φαίνεται ετοιμάται, επειδή ετοιμάστε να εγκαταλείψει το κάνει τη ροκιά, ρε παιδί. Σου λέει είναι τώρα, παιδιά, φουρτσάρουμε. Ναι. Και εκεί τα πράγματα είναι πολύ πιο αποσταθεροποιητικά και σε επίπεδο οικονομιών και σε επίπεδο εξουσιών. Έτσι, και στα δύο μέτωπα παίζει. Οπότε, εμείς δεν έχουμε παρά να απολαύσουμε το πρώτο μισό, το οποίο είναι σε γενικές γραμμές παραγωγικό, θα αλλάξει κάποιες δομές υπέρ του κόσμου, να το πω εγώ. Αυτό είναι σπουδαίο που λες. Έτσι, ναι, σαφώς. Θα τις αλλάξει υπέρ του κόσμου. Και ειδικά τώρα, ειδικά στην Ελλάδα που έχουμε, ας πούμε, κάποια δικαιώματα, τα πήρε ο Πλούτονας και τα έστειλε στον Αγύριστο, έτσι, και ο ουρανός την έκανε τη δουλειά, τώρα θα ξαναφέρει ο ουρανός. Θα πει, παιδιά, εντάξει, σας πήρα κάτι, να σας δώσω κάτι άλλο πίσω. Το πρώτο κομμάτι λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι από τώρα που μιλάμε και από πέρυσι που έχει μπει για πρώτη φορά στο ταύρο, μέχρι το 21-22. Είμαστε μια χαράδρα. Ναι, το 22 βέβαια αρχίζουν τα όργανα. Δεν μας έχεις πει πολλά χρόνια. Εκεί κάθε η πύλη τώρα, τι να κάνω. Λοιπόν, αρχίζουν τα όργανα που σημαίνει ότι, παιδιά, ό,τι έχετε, ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε μέχρι τότε. Μετά, ούτε νομίσματα αυτά που έχουμε σήμερα θα έχουμε, ούτε ισορροπίες τέτοιες που έχουμε σήμερα θα έχουμε, και ο τελευταίος θα κλείσει την πόρτα. Ναι, αλλά όταν λες αυτό, ναι. Κάποια σταθερά πράγματα, ας πούμε, που υπάρχουν σήμερα δεν θα υπάρχουν, όχι ότι θα πεθάνει κανείς. Τι να πεθάνει, όχι, δεν πεθάνει. Αυτά τα πράγματα, ειδωμένα από ένα πειραματικό μυαλό, έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον. Έτσι. Και ειδικά αυτοί που δεν έχουν να χάσουν τίποτα, είναι σε πανευτυχή θέση. Πανευτυχή που λες και εσύ. Εκείνοι που έχουν να χάσουν όμως, σίγουρα μπορεί να ζοριστούν. Οπότε, ό,τι φάμε και ό,τι πιούμε. Λοιπόν, ναι, εγώ τα έχω ξαναπεί αυτά και τα έχω γράψει για πρωτογενή παραγωγή και τέτοια, δηλαδή να έχουμε και τίποτα να τρώμε, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται. Παγκόσμιο πόλεμο βλέπεις. Όχι, βέβαια. Ερωτήσεις είναι θεατών. Είναι Δεν βλέπω εγώ εδώ πέρα κανένα παγκόσμιο. Ναι, αλλά εγώ μιλάω και με το YouTube πολύ και με όλα τα social media. Καλά, λοιπόν, Δημήτρη, τώρα για τον Ολυμπιακό άστρο, δεν έχει σχέση με τον ουρανό αυτό. Ναι, και μιλάς τώρα στο βαζελάκι για να καταλάβεις. Δεν είναι, η αστρολογική πρόβλεψη είναι ουδέτερη. Και είναι ψαράκι ο γάβρος. Απλά στο λέω έτσι να το ξέρεις. Λοιπόν. Και η βαζελάρα τι είναι πάντα. Αρχίσαν τώρα αυτό που
Σκορπιούς, Αφροδίτε, Σκορπιό, Ήλιο, Σκορπιό, παιδιά. Λοιπόν, μωράκια, ας τα πάρουμε λοιπόν από την αρχή, αφού είδαμε μια γενική παγκόσμια όσο γίνεται εικόνα. Ναι, έχω δώσει το στίγμα, ωραία. Τώρα θα σας πούμε ποιους επηρεάζει, να μιλήσουμε όμως αρχικά τι μπορούν να δουν. Δηλαδή, εντάξει, τώρα να λες έναν άνθρωπο που είναι Ταύρος επί παραδείγματι, το λέω επειδή... Αμάρτημα βαρύ αυτό. Ναι. Δεν θα δει κάτι στη ζωή του από τη μία μέρα στην άλλη ακαριέα. Όχι, πρώτα απ' όλα έχουμε 7 χρονάκια με την ησυχία μας, έτσι. Γιατί αυτά που είπαμε πριν ισχύουν για το κοινωνικό μοντέλο, ας πούμε. Δηλαδή, για μας, πώς θα πάει ατομικά για τον καθένα. Μπορεί ο ουρανός να έχει βέλη στη φαρέτρα του. Σου βγάζει, τάκ, σου στέλνει ένα σοβιετικό τρόνα, δηλαδή πιο βέλος. Και πάμε λέγοντας. Άρα κοτρώνες στη φαρέτρα. Ναι, ο ουρανός, είπαμε, τα ρίχνει από ψηλά. Έχει αυτή την ειδικότητα. Λοιπόν, θα ήθελες να πούμε, επειδή τώρα κάθε άνθρωπος έχει τον ουρανό του στο οροσκόπιό του και επειδή ο ουρανός είναι ένας πλανήτης που χαρακτηρίζει γενιές, πόσα χρόνια κάθεσαι στο κάθε ζωή? 7 χρονάκια. 7 χρόνια. Δηλαδή, άμα μου πει κάποιος, όπως εγώ επί παραδείγματι έχω ουρανό στην Παρθένο, θα ξέρω περίπου ότι είναι... Εμείς ξέρουμε ότι είσαι αρχαία ήδη. Ναι. Αλλά άμα έχεις ουρανό στην Παρθένο. Αλλά σεξι. Ναι. Αυτή είναι η διαφορά. Ναι. Θα ξέρετε λοιπόν ότι γενικότερα αυτός ο πλανήτης δεν αφορά ατομικά και μόνο εσάς ή εμάς, όλους μας δηλαδή, όσο κοινωνικά. Ναι, παιδί μου, κοίταξε, μπορεί να τον έχεις μπάρμπα στο οροσκόπιό σου, δηλαδή να έχει δεσπόζουσα θέση, να πιάνει ήλιους, σελήνες, Αφροδίτες κλπ. Οπότε, άμα κάνει δουλίτσα, ανεξαρτήτως ζωδίου, έτσι, θα την κάνει τη δουλίτσα του. Θα σε στείλει δηλαδή. Ωραία. Τι είναι, το ιδανικό του ουρανού είναι η οικογενειακή συγκέντρωση. Δεν θα μπορώ πια. Μαζεύεται το σόι όλο σε μια γιορτή, ας πούμε, που είναι κλασική γιορτή. Λοιπόν, και εμφανίζεται το απολωλός πρόβατο, ο άσωτος Υιός, η κόρη, με έναν ουρανό, να πάλι με το συμπάθειο. Άντε πάλι. Λοιπόν, αρχίσαμε τις χειρονομίες. Με το που μπαίνει μέσα και βλέπει όλο αυτό το αγίασμα να κάθεται και με το σεις και με το σάς και αυτό, γεια σου κουμπάρα, γεια σου αυτό, γεια σου εκείνο, διαολίζεται. Λέει τι είναι αυτά. Κάνει λοιπόν 2-3 προβοκάτσιες, τσιμπάνε τα πρώτα θύματα και μετά γίνεται η συγκέντρωση αυτή η εορτή, γίνεται μπάχαλο. Είδες. Ευχαριστημένος αποχωρεί. Αποχωρεί, αλλά έχετε παρατηρήσει ότι όταν ύστερα από καιρό έρχεστε, ξέρω εγώ, σε ένα οικογενειακό περιβάλλον και βλέπετε συγγενείς που έχετε να δείτε καιρό, σχεδόν πάντα προκύπτουν καυγάδες. Μα πραγματικά. Πρέπει να διαπιστωθεί πρώτα απ' όλα αν υπάρχει ο δαίμον ουρανός μέσα στην Ομίγυρη, έτσι, ο οποίος όμως θα πούμε, για να μην τον αδικήσουμε, Ναι. ότι αν υπάρχει, αν γίνεται ένας κακός χαμός, ποιον θέλεις για ειρηνιστή? Τον ίδιο. Αυτόν θέλεις πάλι. Είναι δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι έχουν διαφορετικές που δεν μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Ο ένας είναι χριστιανός, ο άλλος μουσουλμάνος, ο άλλος βουδιστής και ΑΕΚ, ΠΑΟΚ. Θα πάει λοιπόν ο ουρανός εκεί και θα πει παιδιά, στηριχτείτε πάνω μου. Θα τους φέρει κοντά. Και όταν γίνουν μια αγαπημένη ομάδα, θα αρχίσει ανάποδα. Ωραία. Ας πιάσουμε τον ουρανό στα ζώδια ή θέλεις να πεις πρώτα εκεί? Λοιπόν, τώρα εδώ για τον ουρανό στα ζώδια θα πρέπει να επικεντρωθούμε στο πιο ουσιαστικό κομμάτι της υπόθεσης. Δηλαδή, ο ουρανός στον Ταύρο αφορά 4 πρωτίστως ζωδιάκια. 4. Τους Ταύρους βεβαίως, τους απέναντι Σκορπιούς και Λιονταράκια και Υδροχόους. Εκεί γίνεται όλο το παιχνίδι. Για τα υπόλοιπα ζώδια μπορούμε να πούμε κάποια πράγματα. Δηλαδή, μπορούμε να το περάσουμε. Κοιτάξτε, θα ανοίξετε το χάρτη σας, το γενέθλιο, θα δείτε πού βρίσκεται, σε ποιο ζώδιο ο ουρανός, για να ακούσετε κι εσείς. Για να καταλάβουν, γιατί είναι και άνθρωποι. Ναι, εδώ, ναι, αν ξέρετε παραπάνω για το οροσκόπιό σας, μπορούμε να συζητήσουμε και για θέματα οικοθεσίας. Δηλαδή, σε ποιον οίκο περνάει ο ουρανός. Γιατί μπορεί να μην είστε Σκορπιοί, να έχετε το οροσκόπο Σκορπιό ή οροσκόπο Ταύρο. Μαρία Αργυρίου, άκουσε κάτι που είπε για οροσκόπο Σκορπιό? Ναι, αυτό λοιπόν θα μετρήσει. Δεν θέλω χαρακτηρισμούς για τον ουρανό τώρα, ότι είναι τέλος πάντων. Ναι. Όχι, εδώ είναι ένα βήμα δημοκρατικό, μπορούμε να λέμε ότι μας γουστάρει. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, τώρα το θέμα εδώ με τους Σκορπιοταύρους. Έτσι, να ξεκινήσουμε από τον Ταυράκο, το καημένο. Από το βασικό άξονα. Δεν θέλω καημένους. Θα μπορούσα να πω καλά να πάθουν. Έτσι. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αγαπώ. Ο άξονας Ταύρου Σκορπιού έχει να κάνει με το έχω κυρίως. Έχω, δεν έχω. Δηλαδή όλα τα πράγματα κρίνονται από αυτό. Έχω, είμαι καλά. Δεν έχω, δεν είμαι καλά. Παίρνω. Το λέω για τους απέναντι. Δεν μ' αρέσει το τέτοιο. Το παίρνω. Αυτό δεν μ' αρέσει. Το παίρνω, παιδί μου, δεν σημαίνει το παίρνεις παρανόμως. Το παίρνεις, βάζεις
και λεφτά και παίρνεις και λεφτά. Έτσι. Αυτή όμως είναι μια διαδικασία που έχει να κάνει πάντα με το έχω ή δεν έχω. Ο άλλος άξονας, λέοντα υδροχόου, έχει να κάνει με το είμαι ή δεν είμαι. Δηλαδή ένα λιοντάρι είναι. Αν δεν είναι κάτι, είναι ψωρολιοντάρι. Είναι άλλη κατηγορία. Δεν έχω γνωρίσει, ναι. Και τα δύο ζώδια είναι ψωνάρες. Το καθένα στον τομέα του, ναι. Αλλά επί της ουσίας μπορούν να χειριστούν ευκολότερα αυτά τα πειράματα, τα πετάγματα, τα τεινάγματα, τις προβοκάτσιες του ουρανού, γιατί στην ουσία η διαφορετικότητα που επαγγέλλεται ο πλανήτης είναι η φύση και των λεόντων και των υδροχόων. Ωραία. Έτσι, δηλαδή οι λεόντες θέλουν να είναι διαφορετικοί γιατί είναι μοναδικοί και ξεχωριστοί, και οι υδροχόοι επίσης δεν το λένε, δεν το φωνάζουν όπως οι λεόντες, αλλά είναι. Αλλά πολύ θα ήθελα να είναι λέοντες. Αλλά είναι. Εδώ λέοντες. συζητούσα και μια φίλη της προάλλες και της εξηγούσα ότι οι υδροχόες ειδικά είναι πιο κοντά στο παλάτι από ότι οι λιονταρίνες. Να δεις. Ναι. Η μία έχει το όνομα και η άλλη χάρη. Okay. Ωραία. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτή τη βασική διαφορά, η οποία παίζει και ρόλο στο πώς θα κυλήσει η ιστορία για τα 4 αυτά ζώδια, ανά 2 βλέποντάς τα. Έτσι θα το κάνουμε. Λοιπόν, δηλαδή παίζουν ρόλο και οι οροσκόποι για όσους. Σαφώς παίζουν ρόλο οι οροσκόποι. Εμείς αναγκαστικά θα μείνουμε στα ζωδιάκια. Ωραία. Και θα πούμε και μερικά πράγματα για τα υπόλοιπα ζώδια, να μην γκρινιάζετε, περιμένετε όμως. Ναι. Ταύρος τώρα. Ο Ταύρος είναι η πέτρα. Έβαλες τίτλο «Πέτρα που κυλάει, δεν χορταριάζει, δεν μαλλιάζει, χόρτα δεν μαζεύει» κλπ. Ο Ταύρος όμως δεν κυλάει. Ναι, αλλά ο Ταύρος είναι βράχος να σταθεί. Ναι. Πάει λοιπόν ο άλλος, έρχεται το κουνάει. Πάει. Λοιπόν, ο ουρανός έχει τη δυναμική να δώσει μια στο βράχο, κάνει μια τικ και να πάει πέρα. Τρέχει ο βράχος. Τρέχει ο βράχος, χόρτα δεν μαζεύει, αλλά ο Ταύρος είναι πάνω και φαντάζομαι τον Ταύρο να γυρίζει πάνω στο βράχο τώρα, έτσι. Γιατί να φέρνει να μην κατέβει, δεν κατέβει. Σημαίνει ότι σταθερό σημείο ισορροπίας που είχαμε, το είχαμε, πάει, το χάσαμε. Γιοκ. Έτσι, δεν υπάρχει πια. Και μέχρι να κάτσει κάπου ο βράχος, να βρει καμιά γούρνα, τέλος πάντων κάνα λόφο να κάτσει εκεί, γυρίζει και ο Ταύρος. Με τον Ταύρο του μαζί. Με τον Ταύρο του μαζί. Και ο Σκορπιός ακολουθεί, δεν είναι θέμα. Τώρα ο Σκορπιός είναι πιο ελαστικός. Που σημαίνει ότι όλα αυτά τα σταθερά σημεία αναφοράς που είχε ο καθένας στη ζωή του, πάβουν να ισχύουν. Άρα κάτι χάνεις εδώ. Υπάρχει λόγος όμως. Προφανώς, πριν πάμε στο λόγο αυτό, πάντα υπάρχει ένας λόγος, εμείς τον βρίσκουμε και λέμε ότι υπάρχει. Θα πρέπει να δούμε και αυτούς τους Ταυροσκορπιούς, οι οποίοι προς το παρόν ζουν μέσα στη μαύρη δυστυχία. Γιατί τι πάθαν. Δεν έχουν, παιδί μου, ούτε σουβλάκι να πάρουν, πώς το λένε. Δεν έχουν τίποτα. Ζουν στην αφάνεια. Δεν εκπληρώνουν δηλαδή αυτό το βασικό αίτημα για το οποίο ήρθαν σε αυτόν τον πλανήτη. Λέμε τώρα σε πρώτο επίπεδο. Ναι. Μάλιστα. Έρχεται ο ουρανός, λέει, παιδάκια, δεν έχετε. Εδώ, πάνω μου, στηριχτείτε. Ζουρζίνα ακούς. Ναι. Και να, τα φέρνει όλα. Και τα φέρνει ξαφνικά. Διότι δεν είναι ο ουρανός, είναι πάντα υπέρ της απότομης αλλαγής. Σου λέει τώρα μην χάνουμε και χρόνους. Λοιπόν, τα φέρνει όλα ξαφνικά και αλλάζει το στάτους. Έχουμε λοιπόν μια κατηγορία ταυροσκορπιών, οι οποίοι θα δουν λίγο πρόσωπο. Τα μπατήρια δηλαδή. Ναι, αλλά όσοι έχουν και. Το πλατητής τους. Μην πω ότι τσιγκουνεύονται κιόλας. Είναι τσιγκουνιδές. Όχι απαραίτητα. Έτσι. Όχι απαραίτητα. Ο Ταύρος κυρίως θέλει να έχει την ησυχία του. Αυτή την ησυχία, αγαπητοί Ταύροι, Ταυρίνες, θα τη χάσετε, να το ξέρετε αυτό. Θα γίνει η ζωή σας συναρπαστική. Ο καθένας με τη σειρά του, βέβαια, μην βιάζεστε. Ναι. Σε ποιο τομέα βάλλονται περισσότερο ή σε όλους? Βάλλονται σε όλους. Γιατί εδώ μένουμε στο οικονομικό σκέλος που είναι και των δύο ζωδίων, αλλά στην ουσία και οι Ταύροι και οι Σκορπιοί μπορεί να αλλάξουν τι? Οι σχέσεις τους. Στις σχέσεις τους χτυπάει. Στις σχέσεις τους χτυπάει και αν ψάχνουμε για έναν σκοπό, είναι για να αλλάξει πάλι κάτι. Αυτός είναι ο σκοπός. Αν πούμε ότι υπάρχει σκοπός. Δηλαδή σου λέει, Ταύρε, Σκορπιέ, πολύ κάθεσαι ίδιος. Και με αυτό, όπως καταλαβαίνεις, μεγαλύτερο πρόβλημα έχει ο Ταύρος. Δηλαδή ο Σκορπιός τις κάνει τις βουτιές του. Εύκολα. Πετάγεται μέχρι την άβυσσο γωνία, έτσι, και ανεβαίνει πάλι, δηλαδή το ψάχνει κάπως. Ο Ταύρος όμως. Ο Ταύρος έχει μια γωνίτσα, λέει εδώ καλά είμαστε. Δεν πάω πουθενά. Ναι, άρα τώρα δεν γίνεται αυτό, δεν πάω πουθενά. Όμως για καλό του δεν γίνεται. Το καλό του τώρα είναι για να εξελιχθεί υποτίθεται, αλλά γέροντα του. Του αρέσει. Δεν θέλει. Όχι. Σου λέει πάνω που βρήκαμε και αλλάξαμε. Σία και αλλάξαμε άλλη εικόνα. Δηλαδή δεν θα έχει πια εξασφαλισμένη μια βάση ηλική με την έννοια είτε από τον μπαμπά του είτε από τον ίδιο είτε
Να αράξει. Όχι, δεν υπάρχει άραγμα. Μέχρι να ξαναβρει τη βολή του, Το 26. έχει κίνηση. Ναι. Αφού είναι νοχελικούλη. Τυπικά, όπως οι περισσότεροι κρύοι, ας πούμε, που τον περάσανε τώρα και τον αποχαιρετούν. Η κρύη, εντάξει. Λοιπόν, οι κρύοι, οι οποίοι είναι όντως πιο φιλικοί στον πλανήτη, και ο πλανήτης είναι φιλικός σε αυτούς. Έτσι. Κάποιοι δοκιμάστηκαν, δηλαδή πιο συντηρητικοί χαρακτήρες δοκιμάστηκαν. Αλλά το μήνυμα σε κάθε περίπτωση είναι ότι η ζωή τους άλλαξε τελικά. Καλά, γενικώς τα παρορμητικά το φάγανε. Ναι, και στα παρορμητικά, πάλι το αναφέρεις έτσι. Οι κρύοι, ας πούμε, τον ουρανό θα μπορούσαν να το χειριστούν πολύ καλύτερα, πολύ πιο εύκολα. Η ζυγή. Και η ζυγή. Τη δείξαμε σταυρό. Κατά το ίμιση. Ας μην το πάμε εκεί. Όχι, βέβαια, τώρα που τελειώνει. Κλείνει η αυλή αυτή, τελειώνει. Κατεβαίνουν οι κουτίνες. Έτσι. Γιατί κατά το ίμιση η ζυγή? Η ζυγή γιατί πάντα πρέπει να αποφασίσουν ποιον είναι. Μέχρι να αποφασίσουν Ήτανε με το. Γεια σας. Είναι με τον ουρανό, είναι και με τον αντιουρανό. Αντιουρανό ακούω. Είναι καινούργια όρος. Οπότε μπήκανε διλήμματα στη ζωή του κλπ. Η ουσία είναι ότι κάποια πράγματα άλλαξαν και πάνε μπροστά. Μπορεί να διαλύθηκαν σχέσεις, γάμοι, συμμαχίες, συνεργασίες ή να έγιναν περίεργες συνεργασίες. Γιατί ο ουρανός και με αυτά θα πάει καλά. Δηλαδή, με ποιον θα συνεργαστείς, ας πούμε. Υποτίθεται με κάποιον που είναι όμορος όσον αφορά τα σχέδια, τις πεποιθήσεις κλπ. Όχι, πας και βρίσκεις τον αντίθετο. Και προκύπτει μια συμμαχία περίεργη. Έτσι. Αυτά είναι του ουρανού. Γιατί σου λέει, άμα κάνεις συμμαχία κανονική, έπεσες έξω. Ωραία. Υπάρχουν εντολές του ουρανού. Τώρα είπαμε για τον κύκλο που κλείνει των παρορμητικών, αλλά αυτές οι εντολές ισχύουν για όλους, κάθε φορά. Και είναι θέμα του κατά πόσο κάποιος μπορεί να τις διαχειριστεί ή να τις ακολουθήσει πιο πιστά. Αν και το πιστά για τον ουρανό είναι σχήμα λόγου, δεν υφίσταται. Έτσι, το παίρνω από τον τάβο του δανείζομαι τώρα. Και για να κλείσουμε τον κύκλο των παρορμητικών, εννοείται πως οι καρκίνοι είχαν μεγαλύτερο θέμα, ας πούμε. Περισσότερες ανατροπές θα στα πει. Ναι, για τον καρκίνο τώρα ανατροπή, γιατί με ανατρέψει, φίλοι. Μια χαρά είμαστε εδώ πέρα, βολεμένοι, στο τζάκι μας, στη γωνιά μας, η οικογένεια. Στραβά ήταν, δεν πειράζει, εγώ τα έχω μάθει τα στραβά, μου αρέσανε. Εσύ γιατί τις καταλάβεις. Και οι απέναντι φίλοι σου οι εγώγεροι. Αγαπώ. Ναι, αγαπάς εσύ, αλλά πάλι έχει αλλαγές που δεν είναι όλες αρνητικές. Γιατί για τον εγώγερο όλη τη ζωή είναι προσανατολισμένη στη δουλειά. Άρα όλες οι ανατροπές θα έχουν σχέση με αυτό. Και εμένα που δεν είμαι εγώγερος. Τώρα, ξαναγυρίσουμε στο παρόν. Ναι. Και το εκείς μέλλον. Ναι. Γιατί αφήσαμε τους Ταύρους και τους Σκορπιούς, αφού τους είχες βάλει σε μια. Οι Ταύροι και οι Σκορπιοί τώρα, έτσι. Ναι. Να το πάρουμε αλλιώς. Εδώ μιλάμε για ζωδιακές θέσεις του ήλιου, σε αυτό αναφερόμαστε. Και των οροσκόπων. Ναι, όχι. Αλλά μπορεί να υπάρχουν και πλανητάκια εκεί μέσα. Δηλαδή, πώς ρώτησε μια φίλη για την Αφροδίτη. Λέει, έχω Αφροδίτη στην πρώτη μοίρα του Σκορπιού. Ξέρω εγώ για κάτι ψυχές που έχουν και οι σελήνες εκεί και τέτοια πράγματα. Ετοιμαστείτε. Διότι η συναισθηματική αναταραχή που προκαλεί αυτός ο ουρανός, πρώτα απ' όλα αφήνει διάφορα αποτυπώματα. Στον τρόπο ζωής, στην εμφάνιση, δηλαδή ξαφνικά βλέπεις μαλλί ή no μαλλί. Τίποτα. Ανατροπές στην εμφάνιση, οι οποίες υποδηλώνουν και την αλλαγή των επιλογών. Αφήνω εγώ, ας πούμε, μουστάκα. Φτάσε σαν τον Οδυσσέα Ανδρούτσο. Δεν ξέρω, πάντως αυτό σημαίνει ότι κάποιος ουρανός με πήρε από τα αυτή και μου λέει άλλαξε κάτι πάνω σου πριν να είναι πολύ αργά. Δεν καταλαβαίνω τι θα συμβεί, αλλά εγώ το κάνω, πώς το ακολουθώ. Έχουμε λοιπόν ανατροπές. Έχουμε ανατροπές. Το ερώτημα εδώ είναι πόσο μπορεί κάποιος σε αυτές τις ανατροπές, όχι να αντισταθεί, πόσο μπορεί να τις υπηρετήσει. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και βέβαια, αν συζητάμε τώρα για μια Αφροδίτη στον Ταύρο, μια Σελήνη, ξέρω εγώ, στον Ταύρο, στο Σκορπιό, οπουδήποτε, γιατί παίρνουμε τους πιο συναισθηματικούς δείκτες που είναι πιο ευαίσθητοι. Θα σε πιάσουν δηλαδή και πονάς. Ναι, αλλά έχει σημασία τι ζώδιο είσαι. Γιατί αν είσαι κρυός με Αφροδίτη στον Ταύρο, λες σιγά τώρα, τον περάσαμε και τώρα πάμε να πιάσουμε την Αφροδίτη. Όχι, δεν γλιτώσαμε, λέει σιγά τι θα μας κάνει τώρα. Σιγά τραγουά. Το πολύ μπορεί να μας το βελτιώσει το μοντέλο που είχαμε. Αν είσαι όμως Ταύρος με Αφροδίτη στον Ταύρο ή καρκίνος με Αφροδίτη στον Ταύρο, υπάρχουν και αυτά, δυσκολεύεσαι πάρα πολύ. Έτσι, αυτά πρέπει να υπολογίζουμε. Αλλά κυρίως να υπολογίσουμε και το πόσο ουρανό κουβαλάει ο καθένας στο οροσκόπιό του και όχι μόνο αυτό, πόσο τον χρησιμοποιεί. Γιατί εδώ είναι το μυστικό, εδώ είναι το κλειδί. Ο ουρανός έχει μερικές εντολές. Πάντα. Δηλαδή σου λέει, μη θες ποτέ κάτι πολύ γιατί δεν μπορεί να στο δώσω. Είναι βασική εντολή. Θα σου δώσω αυτό που δεν θες. Λες εσύ, μα λυπάμαι, λέει, αυτό μπορώ να κάνω για σένα. Τίποτα δεν είναι σίγουρο, ούτε καν αυτό. Είναι
Η επικεφαλίδα πάνω από τον ουρανό. Τέτοιο τίτλο έπρεπε να βάλω σήμερα. Ναι. Σκοτεινής το αυτό σου. Ποιο αυτό μου. Να, αυτό κάτω. Α, εδώ, ναι. Ναι. Λοιπόν, αυτές λοιπόν τις εντολές, όπως και άλλα ευαγγελικά που λέγονται ότι ο λίθος που απέρριψαν οι οικοδόμοι γίνεται ο ακρογωνιαίος, έτσι, όλα αυτά είναι ουρανοί που παίζουν με εμάς, με τους ανθρώπους, τις καρδιές μας, τα στομάχια μας, τα πόδια μας, όλα. Δηλαδή σου λέει αυτό που έμεινε στην άκρη τώρα του πεταματού, ξαφνικά φραπ γίνεται number one. Και το ανάποδο. Οι τελευταίοι έσονται πρώτοι, οι έσχατοι έσονται πρώτοι και οι πρώτοι έσχατοι. Τώρα... Έτσι, αυτά είναι τα παιχνίδια του ουρανού. Γιατί ο άνθρωπος, ο τύπος δηλαδή, θέλει να τους βάλει όλους να περάσουν από κάποια θέση. Σου λέει δεν μπορεί εσύ να μην έχεις περάσει, πρέπει να σε βάλω. Οπότε, τους πιάνει έναν, μας πιάνει έναν, του κουτού και τώρα πάει ταύρο. Το πρόβλημα με τον ταύρο, το είπαμε ποιο είναι, ότι δεν κουνάει. Και τώρα άμα κουνήσει, θα είναι σαν σεισμός. Δηλαδή πάει ο ουρανός και του ψιθυρίζει. Έλα, πάμε, παραφύγουμε. Ταύρος δεν κουνάει. 1, 2, 3, 5, 10, τον πάει καροτσάκι. Και ο Σκορπιός απέναντι. Δώσ' μια συμβουλή τουλάχιστον πώς να το εκτονώσουν. Θα πω εγώ συμβουλή. Γιατί τρομάζω. Και εδώ προφανώς μπορεί να κάνει και με ανθρώπους, έτσι, γιατί αυτός ο τύπος δεν έχει πέσει, είπαμε, χτυπάει όπου να είναι. Δηλαδή ψάχνει να βρει τον πιο αποτελεσματικό τρόπο να σε κάνει να σηκωθείς από τη θέση σου, να φύγεις, δηλαδή να σου ανατρέψει τα δεδομένα. Αν εσύ πονάς και είναι θέμα σχέσεων κλπ. Και θα σε χτυπήσει. Λοιπόν, έχεις ας πούμε ένα γάμο, μια σχέση που θεωρείς ότι είναι και η ιστορία της ζωής σου, με λίγα λόγια. Θα στο πάρει, θα στην πάρει. Πού θα την πάρει, δεν ξέρουμε, θα την πάρει πάντως. Και σου λέει να επανατοποθετηθεί και μα λες εσύ, εγώ είμαι τώρα 110 χρονών, τι να κάνω. Ας πρόσεχες, λέει, να μην έχεις φωνάξει νωρίτερα. Είναι οι γκίνιες αυτές. Έτσι. Και αν δεν πρόσεχες, θα τους ρώταγες. Ναι, ενώ σε πιο νεαρές ηλικίες αυτές οι ανατροπές δεν έχουν τόσο αντίκτυπο. Άμα σε πετύχουν όμως εκεί στη μέση ηλικία, που θεωρείς ότι όλα είναι τακτοποιημένα, σου λέει πλίτς, τίποτα δεν είναι τακτοποιημένο. Και άμα δεν είναι τίποτα τακτοποιημένο ή σε κομπλεδούρα, θα στα φτιάξει. Ναι, αν δεν τίποτα, θα φτιάχνει. Παιδιά, δηλαδή, αισθάνομαι καλύτερα. Δεν έχει σπίτι, στο βρίσκει. Δεν έχει σύζυγο. Ναι, δουλειά, στα βρίσκει. Αυτό κάνει. Έτσι. Οπότε λες εσύ τώρα τι να κάνω. Να μην έχω και να τον περιμένω. Αυτός που περιμένει. Εδώ είναι στρατηγικές απέναντι στον ουρανό, δεν ξέρω τώρα πόσο μπορεί να το κάνει καθένα. Ναι, εντάξει, δεν έχουμε ουρανό. Μια μαγική εντολή. Ποια είναι. Όταν βλέπεις τον ουρανό να σου έρχεται. Φύγε, πήγε, μη σε σκουντάει. Και εμείς, όχι παιδί, μέσω της αστρολογίας μπορούμε να τα προβλέπουμε αυτά. Ναι. Όταν το βλέπεις να έρχεται κατά πάνω σου, ναι. Προκαλείς την ανατροπή, εσύ, και μετά ο ουρανός είναι φιλαράκι. Αγκαζέ, πάμε βόλτα. Όχι, δεν είναι πάντα έτσι, αλλά τέλος πάντων. Όχι, την προκαλείς. Εσύ. Ωραία. Τι έτσι. Εσύ τώρα βάζεις και τους δικούς σου πλουτοναίους. Εγώ δεν βάζω τίποτα, δεν μιλάω για την παρτάρα μου. Ναι, καλά, ξέρω. Εσύ θα πεις για τους Σκορπιούς, γιατί τους έχεις και κάθονται σαν αμένα κάρβουνα. Οι Σκορπιοί. Είπες για τους Σταύρους, τους έκανες την ψυχή σαν την κουρτή. Λοιπόν, οι Σκορπιοί τυπικά οι ίδιοι δεν πάθουν τίποτα. Εξάλλου και τι να πάθουν. Μωράκια, ακούσατε τι είπε. Έχουν τον απέθαντο. Λοιπόν, αυτή είναι η θέση του, παιδί μου. Σκορπιοί. Εντάξει. Έχει υπόψη, σε βλέπει η πεθερά σου. Τι Σκορπιοί κάτω και περιμένει. Δεν είναι συγχωρεμένοι. Να φεύγει, λέει ένας. Πάει, άργησε, λέει αυτός. Πάει και αυτός. Συγγνώμη, θες να πεις ότι μια Σκορπίνα την μπορεί να χάσει. Δεν θέλω να πω τίποτα. Έχει στη μετάφραση, ναι. Λοιπόν, εννοώ όμως ότι για τους Σκορπιούς οι ανατροπές αυτές έρχονται και συμβαίνουν κυρίως μέσω των άλλων. Δηλαδή το γεγονός αφορά άλλους. Δηλαδή δεν μαθαίνει τίποτα και μαθαίνει άλλη. Δεν είπαμε. Είπες τώρα τις φίλες μου φαρμακοκάτι. Δεν ξέρω, δεν είπα τίποτα. Κορίτσια, πες σε κάτι. Ο Σκορπιός είναι προορισμένος να ζήσει πολλά πράγματα και από την βαθιά τους πλευρά. Να τα νιώσει δηλαδή. Είναι η πιο αισθαντική του ζωδιακή. Να βουτήξει στην Άβυσσο κάτω, να τη γνωρίσει καλά, χειραψία με το χάρο, γεια σας, ήρθα, τι κάνετε. Πασάρει τον άλλον όμως. Αλλά άλλος πηγαίνει τελικά. Ναι, αυτό είναι. Άλλος πηγαίνει. Οπότε, είναι μια ακόμα ευκαιρία για τους Σκορπιούς να μοιηθούν στα μυστήρια της ζωής. Όντως. Να το φιλοσοφήσουν και να καταλάβουν ότι αυτή η σαχλαμάρα που λένε, γιατί αυτή τη λένε σαχλαμάρα και την σας λένε, βουντού να του κάνετε. Αιώνια λέει θα είναι, αιώνια για πάντα δική σου, δικό σου. Παιδιά δεν υπάρχουν αυτά τώρα. Γι' αυτό λέω ότι οι Σκορπιοί το ξεκίνησαν αυτό το παραμύθι και τσίμπησαν, κόλλησαν κοιτάβροι και καρκίνοι και κάτι άλλο. Έτσι. Για πάντα μαζί λέγεται, ποιο πάντα λέει ο Ραμσής, είστε τρελοί. Πάντα. Ποιο υπάρχει πάντα. Καταρχήν δεν είσαι εσύ πάντα. Για να είναι και ο άλλος πάντα. Ναι, αλλά το άλλο έχει καρφωθεί ιδέα στο μυαλό και δεν το καταλαβαίνει. Έχει τη λαχτάρα. Και τώρα ξέρεις, άμα πει στον ουρανό για πάντα, δεν θέλει,
τον κουρτίζεις και σου λέει πιο πάντα, γεια σας, τα πάντα τα αρκουδάκια. Συμπέρασμα. Τώρα ακούει ένα σκορπιό. Σου λέει: οκ, ό,τι και να γίνει, το πολύ πολύ, εγώ δεν θα πάθω τίποτα. Σωστά. Δεν είσαι τον τάβρο που του λες ότι θα είναι στο βράχι απάνω και θα κατρακυλάει μαζί με τον βράχο. Ναι, ο σκορπιός θα βλέπει τον τάβρο να κατρακυλάει, βασικά. Έλα, ρε φίλε. Λοιπόν, το θέμα είναι ποιος θα δώσει την όθηση, ποιος θα ρίξει την κλωτσιά. Στο βράχο. Εντάξει, δηλαδή τώρα για τους σκορπιούς, σε ποιο τομέα πιο πολύ θα δουν αυτά που είπες, σχέσεις, κάποια. Επειδή είναι μέσα των άλλων, τυπικά, έτσι, έχουν να κάνουν με εξελίξεις στις ζωές των άλλων, αλλά τώρα να τα πάρουμε και από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, έχεις ένα σκορπιό με αυτή την καρφωμένη αιωνιότητα στο κεφάλι του, ότι είναι τα πάντα αιώνια και τέτοια, και απέναντι ο άλλος του την κάνει. Φεύγει. Κουνήθηκε δηλαδή από τη θέση του. Φεύγει. Πού πας? Ρε καραμίτα. Πού πας? Δηλαδή λέει ο σκορπιός, εγώ πάσχισα αιώνες τώρα στο μυαλό του. Χρόνια δηλαδή, να σε φέρω στα ίσα μου, να σε κουτουπώσω, να σε μαντρώσω, να σε κάνω να πιστεύεις ότι λειτουργείς με βάση τη δική σου βούληση, αλλά ουσιαστικά λειτουργείς με τη δική μου. Δηλαδή, σας είπε και χειραγωγούς. Το έχει φτιάξει το μοντέλο και ξαφνικά ο άλλος επαναστατεί και φεύγει. Δεν είναι αυτό μια τραγωδία? Για τον άλλον που θα τον πετσικάρει, όχι αυτό. Μετά δεν ξέρω, μετά μπορεί να έχουν διακρότητες. Αυτό να λέγεται. Προσοχή, αλλά ας πρόσεχε. Προσοχή στους σκορπιούς που τρώνε ουρανό, γατάκια. Ναι, οπότε είπαμε αρκετά για αυτά τα ζώδια. Ναι. Πάμε τώρα στα άλλα που δεν είναι. Τα άλλα δύο, να δούμε αν έχουμε και κανένα ερώτημα εδώ πέρα. Μόνο για πάντα. Να ορίστε, βγήκαν τα σκορπίδια στην παγανιά. Λοιπόν, δεν θα κοιτάξει τώρα τις ερωτήσεις, θα τις κοιτάξει αφού πούμε και για τα άλλα παιδάκια που περιμένουν. Ναι. Διακοπές συνεχόμενες. Γιατί διακοπές? Η σύνδεση μια χαρά είναι. Θα είναι η δική σας σύνδεση, γιατί εμάς μας τη δείχνει καθαρή τη ροή. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε ο έτερος άξονας. Βάλε να κινείται, σε παρακαλώ. Τον άμεσα ενδιαφερόμενο. Έτσι. Ναι, βάλε να κινείται. Live, ωραία. Αναβοσβήνει, αλλά. Τι να κινείται? Πού είναι αυτό? Δεν κινούμαστε. Τι το έκανες τώρα? Εγώ τίποτα. Πάτησα πάνω. Παιδιά μου, συγγνώμη, απλά είμαστε σε φάση που. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Λέοντες υδροχόοι. Λεοντάρες και υδροχοάρες. Λοιπόν, για τον υδροχό, ναι, όπου και να πάει ο ουρανός, είναι φυσική του θέση. Ωραία. Δηλαδή, αν το κρίνουμε ζωδιακά, με οίκους δηλαδή, παίρνοντας το ζώδιο για πρώτο οίκο, ήταν εξωγό στον τρίτο οίκο, το Αγιακρούς λέμε. Που σημαίνει τι? Αυτό ότι ναι, μαθαίνουμε καινούργια πράγματα, κάνουμε, αλλάζουμε τρόπο ζωής, παίρνουμε αυτοκίνητα, πυράβλους, διαστημόπλια, αεροπλάνα, ταξιδεύουμε. Είναι για τον υδροχό κάτι πολύ οικείο όλο αυτό. Τώρα πάει στον τέταρτο, πάει στον τάβρο. Έτσι. Άρα τι λέει? Αλλάζουμε σπίτι, μάζευτα. Ναι, δηλαδή, δεν θα την εκπομπή, γιατί τώρα είναι πολλά τα κοκκοψινιά. Λοιπόν, σου λέει αλλάζουμε καθεστώς. Τι είναι ο υδροχόος? Ελεύθερος, ανήπαντρος ή υδροχόα? Ναι. Λέει ο ουρανός, πεδίο εφαρμογής. Τι? Να τα βρούμε, να κάνουμε κάτι. Θα μαζέψω και κάποια πραγματάκια μετά από αυτά που. Λοιπόν, δηλαδή εδώ έχεις ανατροπές οικογενειακές. Εκεί την τρώνε οι υδροχόοι. Μα δεν την τρώνε οι υδροχόοι. Οι υδροχόοι γουστάρουν κατά βάθος και ας μην το ξέρουν. Λοιπόν, απλά θέλω να σας πω ότι κάποιος υδροχόος που ξέρω 2, 3, 4, 5 σχεδόν καθημερινά έχουν να αλλάξουν σπίτι, δουλειά. Πάλι πάπη, πρώτη εμφάνιση πάπη στο κοινό. Εντάξει, δεν τρέπεσαι λίγο? Καταρχήν αυτό εδώ το αγελαδάκι είναι η πάπη και μου την έχει κάνει δώρο ο Ιωάννης. Και έχει την εξής λειτουργία. Την παίρνω παντού και επειδή το βράδυ ο Ιωάννης ροχαλίζει, του τη βάζω και στη μούρη. Ποιος ροχαλίζει? Για πες, ναι. Εγώ στην πήρα την πάπη για να. Όταν είσαι μόνη σου να έχεις την πάπη. Αυτό. Ναι. Κατάλαβες. Λοιπόν, οι υδροχόοι κανονικά δεν έχουν πρόβλημα με τον ουρανό. Δεν πρέπει να έχουν γενικά κανένα πρόβλημα με αυτόν τον τύπο. Διότι είναι δικό τους παιδί. Ή αυτή είναι παιδί του. Δεν έχει σημασία. Δεν ξέρω που βάλανε υδροχό. Εγώ επαναστάτη υδροχό να πει τα κάνω τα τάνα όλα και έφυγα, δεν έχω γνώρισει. Πρόσεξε, διότι πολλές φορές οι υδροχόοι έχουν μια πονηριά που δεν φαίνεται. Για πες, για καθόσου να δούμε. Εγώ δεν λέω για μένα τώρα. Ναι. Προκαλούν την ανατροπή χωρίς αυτοί να φαίνονται κάπου. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Ναι, δηλαδή στρώνουν το έδαφος. Και τελικά άλλος παίρνει την πρωτοβουλία, άλλος κάνει την κίνηση. Αυτή σου λέει: εγώ παιδιά δεν ξέρω τίποτα για το θέμα. Και γουστάρουν τρελά μετά. Λέει: ναι, δώσε. Προφανώς εδώ υπάρχουν και αλλαγές οικογενειακές, να το πούμε έτσι, και περιουσιακές, οι οποίες μπορεί να μην αρέσουν στον υδροχό. Αλλά
έχει εδώ μια λεπτομέρεια μεγάλη σημασία που δίνει και την υπεροχή ακριβώς στον άξονα του Λέοντα και του υδροχόου. Ναι. Όταν περνάς ουρανό, το χειρότερο που μπορείς να κάνεις είναι να ακολουθήσεις μια, ας πούμε, συντηρητική πολιτική. Δηλαδή, θα το δούμε και για τους Λέοντες, αλλά και για τους υδροχόους. Λες τώρα τι να διαλέξω, έχω ας πούμε 2 δρόμους μπροστά μου που ανοίγονται, 2 δουλειές. Η μία είναι δείχνει σίγουρη και ασφαλής και η άλλη είναι κουκουρούκου, δηλαδή δεν ξέρουμε τι θα ξημερώσει, έχει μέσα υποσχέσεις και τέτοια πράγματα. Λέει λοιπόν τώρα ο συντηρητικός της υπόθεσης ότι εγώ θα πάω στα σίγουρα. Λάθος μέγα, δεν υπάρχουν σίγουρα, αυτά θα σε μπλέξουν και τελικά το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Άρα λοιπόν εδώ η επιλογή πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο ασύμβατη. Ναι. Και βασικά να είναι αυτή που κανείς, όλοι σου λένε να μην την κάνεις. Αυτό είναι ο ουρανός. Εσείς μου λέτε αυτό, εγώ δεν το κάνω. Και βρίσκεις την υγειά σου. Αυτό είναι το τρομερό. Δηλαδή, ενώ ο Κρόνος έχει ταλέντο στα δύσκολα, δηλαδή άμα δεις ένα Κρόνο παχουλό σε ένα οροσκόπιο, λες εσύ γεννήθηκες για τα δύσκολα, άρα μην τρομάζεις πολλά στα δύσκολα, θα έρθουν να σε βρουν έτσι κι αλλιώς. Εδώ ο ουρανός ειδικεύεται στα σπάνια και τα ιδιαίτερα. Δηλαδή, πού δεν πάει κανείς, εκεί πάει ο ουρανός και πετυχαίνει. Τι δεν κάνει κανείς, αυτό κάνει ο ουρανός και πετυχαίνει. Και είναι στοιχεία ταυτότητας που ισχύουν για τον καθένα, που έχει έναν ουρανό στο χάρτη του δυνατό και οφείλει να τον τιμήσει. Αν δεν τον τιμήσει τον ουρανό, θα σου δώσει μία να πας πέρα. Ωραία, τι θα κάνεις στους Λέοντες και στους υδροχόους? Εντάξει, στους υδροχόους είπες, αλλαγή, ξέρω εγώ, οικογενειακή, περιουσιακά, δεν ξέρω τι άλλα είπες. Κάτσε, το βλέπω κάτι συγκλονιστικά. Μετά θα δεις, Πρέπει, λέει, να αποκαταστήσω τους Σκορπιούς, γιατί τι είπα, μια χαρά τα είπα για τους Σκορπιούς. Προωθούμε την εξέλιξη σας. Ποιοι είναι το σας τώρα, Άσπα? Εσύ θα λες, εμείς είμαστε οι σας. Ποιοι είναι, ο κόσμος ολόκληρος? Να το διευκρινίσουμε αυτό λίγο. Αυτό είναι αντρικό, δεν είναι υδροχοϊκό. Ποιο λέει, το κάθε επικραμμένος καρκίνος μπαίνει εδώ μέσα και κάνει σχόλια. Λοιπόν, για συμμαζευτείτε. Ναι. Λοιπόν, μπορείς να μην ασχολείσαι με τα σχόλια. Έχουμε μείνει στο Λέοντα και στον υδροχόο. Ναι, λοιπόν, όπως είπα και στην αρχή, αυτά τα 2 ζώδια διακρίνονται για τη μοναδικότητά τους. Και εδώ το όλο παιχνίδι παίζεται στο είμαι και όχι στο έχω. Αυτή είναι μια βασική διαφορά. Άρα αυτό που είσαι και αυτό που θα μας εξελίξει τέλος πάντων ο Σκορπιός, εντάξει, είναι διαπραγματεύσιμο. Μπορούμε να γίνουμε κάτι άλλο ή πιο σωστά να διορθώσουμε, να αξιοποιήσουμε αυτό που δεν έχουμε αξιοποιήσει σε σχέση με το είναι μας, με το ποιος είμαι, τη συνειδητότητά μας κλπ. Έτσι. Αυτό μπαίνει πρώτο πλάνο, μπαίνει πρώτο τραπέζι, ενώ στην περίπτωση του Τάβου και του Σκορπιού ακολουθεί. Δηλαδή, μετά τις ανατροπές που έρχονται, κάθεται ο Σκορπιός και λέει ποιος είμαι, που πάω, τι κάνω. Αλλά δεν τον έχει πάρει ο Μπράβος. Τον άλλο πήρε. Ο υδροχόος και ο Λέοντας λέει, όπα παιδιά, βρήκα κάτι διαφορετικό σήμερα. Και μ' αρέσει. Αυτή είναι η ιστορία. Θέλεις να πεις λοιπόν ότι ό,τι αλλαγές προκαλέσεις στον Λέοντα ή στον υδροχόο ουρανός θα τους αρέσει? Ναι, υπάρχουν βέβαια κάποια ευαίσθητα σημεία. Άρα ο ουρανός, ό,τι και να κάνεις σε αυτά τα 2 ζωδιάκια, τους αρέσει. Ναι, αλλά εγώ αναφέρομαι κυρίως σε επίπεδο δημιουργικό. Έτσι, και εφαρμογών στη ζωή. Γιατί, ειδικά για τους Λέοντες τώρα, έτσι, υπάρχει ένα πολύ ευαίσθητο κομμάτι, το οποίο ας πούμε είναι τα παιδιά. Λοιπόν, μην του πειράξεις το παιδί του Λέοντα, τον έχει τσακίσει, ας πούμε, δηλαδή είναι πολύ ευαίσθητο θέμα. Ναι. Εδώ δεν θέλω να πλέκουμε σενάρια και έτσι με μαυριδερές, ας πούμε, προοπτικές, αλλά αν ο ουρανός λειτουργεί στη ζωή του Λέοντα με αυτόν τον τρόπο, σίγουρα και ο Λέοντας έχει θέμα, δεν μπορεί να το διαχειριστεί αυτό. Ενώ για τους υδροχόους, που υποτίθεται είναι φίλοι, και οι υδροχόοι έχουν περίπου τους φίλους κλπ. Εντάξει, τους έχουμε, αλλά μην τρελαθούμε κιόλας. Δηλαδή, ναι, κοινωνικά θέματα, ναι, τα έχουμε. Αλλά πάντα ο υδροχόος καταφέρνει και κρατάει μια δική του ταυτότητα μέσα από το σύνολο, μέσα από τη μάζα. Αποστασιοποιημένος. Έτσι, είναι αποστασιοποιημένος. Και γι' αυτό στην ουσία θεωρείται από τα μεγαλύτερα γαϊδούρια του ζωδιακού, και είναι, δεν το αφισβητήσουμε αυτό, διότι λες τίποτα δεν σ' αγγίζει, ρε φίλε. Όχι. Είσαι αυτιστικό. Τον αγγίζουν, όχι τον αγγίζουν. Χωρίς να μου φταίνει αυτό. Περνάνε από το μυαλό, όλα επεξεργασία και τέτοια πράγματα, ναι, και καταλήγει στο πόρισμα. Οπότε εδώ οι πειραματισμοί και μόνο του ουρανού έχουν μια διαφορετική επίδραση στη ζωή ενός υδροχόου. Δεν είναι το ίδιο. Άρα δεν θα πάθουν κάτι οι υδροχόοι. Οι υδροχόοι θα κάνουν. Δεν θα αντιμετωπίσουν κάτι. Λοιπόν, κοίταξε. Ο ουρανός έχει μια στενή σχέση με τα εγκεφαλικά. Ο ουρανός δηλαδή είναι ο Δίας των υδροχόων. Δεν ξέρω αν είναι Δίας. Πολύ ανετήλα το έπαιξε, ρε φίλε. Δηλαδή δεν αλλάζει τίποτα ο υδροχόος άμα μπει ο ουρανός.
Είναι κομπλέ. Όχι οι αλλαγές που έρχονται, είναι του γούστου τους. Άρα λοιπόν αυτοί θα περάσουν ωραία. Είναι ο Δίας τους. Πώς έχουν οι τοξότες στο Δία? Καλά, οι τοξότες δεν παίζονται. Αυτή είναι η ειδική κατηγορία από μόνοι τους. Αγαπώ. Ναι. Ναι, ακούστε. Έλα, πες. Ναι. Λοιπόν, το θέμα με τους τροχούς είναι αυτό, ότι πόσο πρόθυμοι είναι να μπουν στη διαδικασία των αλλαγών και να συνεχίσουν αυτό που λέγεται τα εγκεφαλικά. Διότι τα εγκεφαλικά παθαίνεις, έπαθε λίγο εγκεφαλικό. Το εγκεφαλικό. Έπαθε λίγο εγκεφαλικό, ναι. Αυτό έχει σχέση με τον ουρανό πάντα. Γιατί όλα αυτά τα ξαφνικά που συμβαίνουν στη ζωή σου, εδώ ο υδροχόος σου λέει, θα πάθω εγκεφαλικό ή να το προκαλέσω. Πες μου εσύ τι σε συμφέρει τώρα. Να πάθω. Όχι, γιατί να πάθεις. Όχι. Το προκαλεί ο υδροχόος. Όχι. Όχι. Κάνει μια με τις τρέλες του. Να την πληρώσει άλλος. Δεν είναι δίκαιο αυτό που λες. Ποιος δεν βλέπεις τι γίνεται στα αεροσκόπια, ποια δικαιοσύνη μιλάς. Μάλιστα. Έχεις να πεις κάτι άλλο για το... Μαζεύω σχόλια, παρέτηση από δουλειά. Δεν θα πιάσουμε τώρα τα σχολιάκια, θα το κάνουμε στο τέλος γιατί είναι και αργά και κάποιοι δουλεύουν αύριο, οι περισσότεροι. Τι αργά, 10 και 50. Λοιπόν, ναι. Φεύγουμε από τον άξονα αυτό, των Σκοπιών Ταύρων, τον Ταύρων πρώτα, με Λέοντα Υδροχόου και πάμε στους επόμενους. Λοιπόν, για τους Λέοντες αυτό που δεν είπαμε είναι ότι τυπικά ο ουρανός πιάνει τον 10ο οίκο τους, έτσι. Ο 10ος οίκος όμως δεν είναι μόνο καριέρα, είναι όλα, βασικά. Έτσι. Είναι όλα, δηλαδή το στάτους, το τι θες να κάνεις, ποια στόχευση έχεις. Εδώ λοιπόν, στην θετική περίπτωση, τη μόνο θετική περίπτωση μπορούμε να πούμε, οι Λέοντες θα ξαναβρούν τη χαμένη τους έγκλη, αυτή που την έχουν χάσει. Όπως έγινε πριν με τους Σκορπιούς, που τα μπατηράκια, ας πούμε, οι Σκορπιοί Λοιπόν, έχεις κάποιους Λέοντες, οι οποίοι για κάποιους λόγους που δεν γνωρίζουμε ακόμα, είναι λίγο στα χαμηλά, είναι στα περιθώρια της ζωής. Αυτοί λοιπόν με τον ουρανό θα πάνε τα πάνω τους. Μπράβο. Παιδιά, είμαστε κι εμείς εδώ, τελικά. Και από εκεί και πέρα βέβαια, η άλλη κατηγορία που θα υποστεί ένα πλήγμα, συνήθως οι Λέοντες τα πλήγματα τα έχουν υποστεί νωρίτερα. Γιατί συνηθίζουν να βοηθάνε κόσμο, ξέρεις, με αυτό το περήφανο στήλο ότι ναι, εγώ σας βοήθησα και τελείως. Στο τέλος βέβαια όλους την και μένουν μόνοι τους. Αυτή είναι η κατάληξη. Όχι με τα γατάκια και τα σκυλάκια που μένουν Παρθένοι, με τη χαμένη έγκλη. Περασμένα μεγαλεία και λιγότερο να κλαίσει. Γίνονται καρκίνοι μετά οι Λέοντες αυτοί όλοι. Γίνονται καρκίνοι και λένε τότε που έκανα αυτό και έκανα εκείνο. Πρόσεξε, γιατί έχω ουρανό στον πρώτο. Ναι. Μόνο αυτό σου λέω. Ναι. Λοιπόν. Οπότε τώρα, επειδή και τα άλλα ζώδια περιμένουν στην ουρά να μάθουν. Όλοι περιμένουν, ναι. Να πάρουμε μια ομάδα, ένα δίπολο, που για το ένα τουλάχιστον από τον δύο, τον εγώ καιρό λέω έτσι, επειδή ο ουρανός αυτός τυπικά είναι στον 5ο οίκο, 5ος οίκος είναι ερωτικά, να πάμε αυτή τη διάσταση. Δημιουργία, ερωτικά, παιδιά. Λοιπόν, έχει ο εγώ καιρός ως συνήθως μια κρυφή ερωτική ζωή, από αυτά που δεν βγαίνουν δηλαδή και δεν φαίνονται έξω, έρχεται ο ουρανός, καταρχήν ο εγώ καιρός έχει αξιοπρέπεια. Ναι, μα αυτή την αξιοπρέπεια θα του σπάσει, τον τζαμπουκά θα του σπάσει ο ουρανός εκεί πέρα, εννοείται. Λοιπόν, και θα βοηθήσει το φίλο μας τον εγώ καιρό ή την εγωκερίνα, η οποία μπορεί να το έχει κάνει και πιο νωρίς στην αλήθεια, θα βοηθήσει να τα βγάλει λίγο πιο άνετα αυτά, δηλαδή να ακολουθήσει μια πολιτική, να έχει κάποιες επιλογές που δεν θα σκέφτεται, παιδί μου, πλέον τι θα πει ο κόσμος. Να λέει τι θα πει ο κόσμος. Δεν έκανα την κίνηση, να τι θα πει ο κόσμος, εμένα δεν με νοιάζει και προκαλώ, θα πει ο εγώ καιρός. Και αυτό για τον εγώ καιρό είναι σωστό. Γιατί θα πρέπει να δούμε και τον εγώ καιρό ως εξελίξιμο να γίνεται υδροχόος. Αυτή είναι η εξέλιξή του. Και όπως δεν υπάρχει ο υδροχόος χωρίς τον εγώ καιρό, έτσι, θα πρέπει να πούμε ότι ο εγώ καιρός μπορεί να γίνει υδροχόος. Και ο υδροχόος εγώ καιρός. Αυτό είναι πισωγύρισμα. Έχει πισωγύρισμα. Είναι το εγώ καιρό, διότι δεν μπορεί να έχει έναν αξιοπρεπέστατο. Το εγώ καιρός να γίνει υδροχόος τι σημαίνει? Ότι ο εγώ καιρός έχει αποκαταστήσει το πρεστίζ του, δηλαδή είναι κάποιος, το έχει πετύχει αυτό. Και σου λέει, τώρα αφού είμαι κάποιος, μπορώ να κάνω και εγώ τις κεντρικότητές μου, να κάνω τα παλαβά μου, διότι άμα είμαι ο Master of the Universe, ό,τι και να κάνω, πιστά σκυλιά ακολουθάτε. Αυτή είναι η ιστορία. Και δεν έχει πια το πρόβλημα ότι αυτό που κάνω μπορεί να ενοχλεί. Ίσα-ίσα λέει ότι αυτό που κάνω θα το υποστείτε και θα το ακολουθήσετε, ο κόσμος να χαλάσει γιατί το κάνω εγώ. Καλησπέρα Πινελόπη, αυτό γιατί σταμάτησε πάλι. Γράψτε μας άμα μας ακούτε ακόμα και άμα βλέπετε. Με αυτά τα κοκοψίνια που λες και εσύ. Ναι. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν. Για πες. Ναι, τι να πω εγώ. Φύγαμε. Πάμε για τους εγώκερους, είπαμε ποιο είναι το θέμα, έτσι.
Ναι, θα υποστούν ένα μικρό σοκ, αλλά έχει σημασία πάντα. Και στην καριέρα τους ενδιαφέρει πολύ. Είπαμε για τις εγώγες, τα πάντα είναι καριέρα. Μπορεί και η σχέση. Κάνε ένα restart. Ναι. Ναι, μπορεί και η σχέση να είναι καριέρα. Ναι. Μου δεις τώρα εντολές. Πώς θα κάνω εγώ. Εγώ είμαι εγώ καιρός, παιδιά, εδώ. Ναι, λοιπόν, ωραία. Για πες και εσύ τίποτα τώρα μέχρι να... Λοιπόν, οι εγώκεροι, επειδή τους ενδιαφέρει περισσότερο τα επαγγελματικά, η καριέρα, ακόμα και η σχέση τη βλέπουν καριερίστικα κτλ. Εντάξει είμαστε νομίζω. Ναι. Νομίζεις ότι θα τους κάνει την ανατροπή? Έχετε λοιπόν η ανατροπή. Ποια είναι η ανατροπή για τον εγώκερο τώρα? Πάνω που σου λέει, εντάξει, είναι μια δουλίτσα σαν τις άλλες. Δηλαδή, μια σχέση που θα τη δούμε όπως τις προηγούμενες. Δεν είναι όμως διότι κάπου το πιάνει εσωτερικά στο μεδούλι και τα κάνει λαμαντάρα. Πάνε και οι δουλειές, πάνε και όλα. Ιδού ο ουρανός. Και είναι ωραίο πράγμα αυτό. Όλοι έχουν το δαίμονά τους. Όλοι πρέπει να περάσουν από αυτή τη δοκιμασία του ουρανού. Έτσι, άλλος περνάει λιγότερο, άλλος περισσότερο. Αλλά πώς περνάμε τον χρόνο, που λέμε ότι περνάμε χρόνο, περνάμε και ουρανό. Περνάμε και Πλούτονα, περνάμε και Ποσειδώνα. Όλοι είναι στην πίστα και με όλους δίνουμε χειραψίες κατά καιρούς. Ωραία. Τώρα, για τους καρκίνους, που το θέμα τοποθετείται άμεσα σε επίπεδο, ας πούμε, κοινωνικής προσαρμογής, ένας ουρανός για τον καρκίνο πάντα είναι πρόβλημα. Δεν τον χωνεύει αυτό το τύπο. Έτσι, δεν τον χωνεύει, σου λέει αυτός αλλάζει διαρκώς τα δεδομένα και πάνω που συνηθίσω, με πάει σε καινούργιο περιβάλλον. Εδώ όμως το καινούργιο περιβάλλον μπορεί να έχει και ατού, μπορεί να έχει και αβαντάζ, διότι σου λέει ξανοίξου, ρε παιδί μου, γνώρισε κάτι διαφορετικό τέλος πάντων από τη μάνα σου που έφτιανε τα κεφτεδάκια. Μαμάκος λέει. Δηλαδή, μπες και σε μια άλλη διαδικασία να δούμε πώς πάει παρακάτω το έργο. Ναι, αυτό. Και πώς γίνεται αυτό το πράγμα, πώς θα γίνει, μέσω γνωριμιών και μέσω κοινωνικών επαφών. Δηλαδή, ο καρκίνος γνωρίζει η καρκίνα, γνωρίζει 2-3 που τέλος πάντων το πάνε εδώ στο γράμμα και δείχνουν και έναν άλλο δρόμο. Και λέει, άντε να δούμε, ξεκούνα και εσύ λίγο. Εγώ πιστεύω ότι οι καρκίνοι ήταν καλά παιδιά, οι άλλοι δεν τους αφήσαν. Όλοι καλά παιδιά είναι και είμαστε. Το θέμα είναι να ταιριάζει ο ένας με τον άλλον και να μην ζητάμε ανήκουστα πράγματα από κάποιον που δεν μπορεί να τα κάνει. Ναι, άμα δεν είναι άξιος, τι του ζητάς. Λοιπόν, ναι, τώρα στον καρκίνο τι του ζητάς, ας πούμε, να ξεχάσει το παρελθόν του. Δύσκολο, δεν γίνεται. Θα τον ακολουθεί πιστά. Μάλιστα. Σαν τολμαδάκι. Βέβαια, διότι το δις εξαμαρτίν. Λοιπόν, τώρα σε άλλους άξονες, έτσι, το θέμα, ας πούμε, πάμε τώρα κρυό ζυγό, έτσι, που το θέμα μπαίνει οικονομικά κατά κύριο λόγο, δηλαδή αφορά τα οικονομικά τους. Ωραία. Τους έχει κάνει τέτοια δουλειά ο ουρανός στην προηγούμενη επταετία, που τώρα τι να φτουρήσουν τα οικονομικά. Δηλαδή, έχουν υποστεί ήδη κάποιες μεταβολές στη ζωή τους και εκείνο που περιμένουν φυσικά από τον ουρανό είναι να δει πού θα τους πάει ο ουρανός. Δηλαδή, τα κρατάμε στην τσέπη γερά, έχουμε τις αποφυλάκια. Δεν μου άκουσε να δεις, περίμενε. Άλλα αιτήματα έχει ο κρυός, άλλα έχει ο ζυγός. Εντάξει, τον περάσαν, οκ. Ναι. Αλλά και πάλι κάνει δουλειά αυτός ο ουρανός. Δεν απενεργοποιείται και σε 84 χρόνια θα ξανά. Καταλαβαίνεις τώρα τι σου λέω. Η δουλειά κάνει, βέβαια. Μπράβο. Λοιπόν, έστω ότι εγώ είμαι κρυός. Πού τέτοια τύχη. Ναι, λέγε. Σε παρακαλώ μου. Ναι. Τώρα σε ποιο τομέα θα με επηρεάσει? Τυπικά στα οικονομικά σου, παιδί μου, αλλά εδώ. Ναι, εδώ όμως τι γίνεται. Επειδή έχουμε χάσει την κεντρική στόχευση, δηλαδή δεν συζητάμε πια για τα 4 ζώδια τα σταθερά, για τα οποία ο ουρανός έχει μια κουβέντα να πει για τον καθένα, έτσι, και θα επηρεάσει όπως και να έχει. Ναι. Πάμε τώρα στα λιμά που λέμε, δηλαδή. Τα λιμά ακούω. Ναι, ρε παιδί, γιατί εδώ τι γίνεται τώρα. Όταν συζητάμε, ας πούμε, τον χρόνο, ο χρόνος ξέρει ότι όπου και να πάει, το θεματάκι θα το φέρει. Όπου και να πάει. Και στους περιφερειακούς οίκους, στις παράπλευρες απώλειες, έτσι. Ναι, θα κάνει τη ζημιά του, ας πούμε, ή θα δώσει τέλος πάντων τα διαπιστευτήριά του. Έτσι. Εδώ με τον ουρανό δεν ξέρεις κατά πόσο είναι ενεργός και πόσο θα δουλέψει. Και αν πιάνει πλανήτες και. Δηλαδή, το μειώνουμε λίγο το ποσοστό των ενδεχόμενων κραδασμών. Γι' αυτό κεντράρουμε σε σταθερά. Και σε οροσκόπους φυσικά που είναι εκεί. Ναι. Εδώ λοιπόν τώρα να συζητήσουμε για τους κρυούς και τους ζυγούς ότι θα επηρεάσει τα οικονομικά τους. Ναι, θα τα επηρεάσει. Αλλά αυτό σε έναν ορίζοντα επταετίας, χωρίς να σημαίνει απαραίτητα ότι θα έχουμε σώνη και καλά, δηλαδή κάποιες ανατροπές μεγέθης. Όχι. Μπορεί να αλλάξει η διαδικασία και να τη δει στο τέλος του. Δηλαδή να καταλάβει κάποιος, κρυός ή ζυγός, μετά από 5-6 χρόνια, ότι παιδιά, ναι, εγώ αλλιώς ήμουν, αλλιώς ξεκίνησα και αλλιώς βρέθηκα. Ωραία. Και αν εγώ είμαι ένας ζυγός ή ένας κρυός, που τώρα είμαι μπατηράκι. Ελπίζεις.
Ελπίζω, αλλά θα δω φως. Γιατί να μην δεις. Δεν ξέρω εγώ. Μα αυτό κάνει ο ουρανός. Δηλαδή στα οικονομικά τους θα βάλλονται και οι δύο και ο ζυγός. Δεν μπορεί να υποστηρίζονται, ναι, μπορεί να υποστηρίζονται. Και ο ζυγός. Ο ζυγός πάνω που χώρισε την προηγούμενη σχέση με τον ουρανό απέναντι, έτσι, τώρα θα βρει μια καινούρια που να έχει και λεφτά. Να, ορίστε, να, η δόξα, να τα πρώτα, τελειώσαμε. Γιατί κάτσε το. Δημητράκη, εγώ δεν έρχομαι Έτσι. σε άλλο γάμο, να το ξέρεις. Γιατί κάτσε τώρα και το πιλατεύεις αυτό το πράγμα. Ωραία. Ναι. Χαίρομαι. Ωραία, τώρα άλλος άξονας να πάρεις να τους δεις έναν, τι είναι, Παρθένος με ηχθή, έτσι. Ωραία, μπράβο, πες μου. Τι να σου πω, εδώ είναι τρίτος και ένατος οίκος. Να συζητήσουμε για διεύρυνση οριζόντων, πνευματικών οριζόντων, ξέρω εγώ, και ότι μαθαίνεις καινούργια πράγματα, τεχνικές, διαβάσματα, ταξίδια. Έτσι. Αλλάζει, ας πούμε, το στάτους των ταξιδιών. Ενώ μέχρι τώρα πήγαινες με ποδήλατο, μεθαύριο θα πηγαίνεις με αεροπλάνο. Κάνει τέτοιες κάτσες και το αντίστοιχο. Θα έχουν ταξίδια δηλαδή και οι Παρθένοι και οι Ηχθείς. Ναι, αλλά αυτά όλα δεν είναι βασική τομή. Τι ζωή ανατροπή είναι αυτή, ρε εσύ. Μα αυτό λέμε, ότι δεν είναι βασική καταλαβαίνω. τομή της ζωής για να κάτσουμε τώρα να ασχοληθούμε με τι θα κάνει ο ουρανός εκεί πέρα. Πώς, εγώ είμαι Παρθένος, να μην ξέρω. Τι, Παρθένο, σκόπο έχεις. Όχι εγώ, ρε παιδάκι μου. Εσύ. Οι φίλοι μου. Τίποτα. Οι φίλες μου. Αν είσαι Παρθένος, περισσότερο σε ενδιαφέρει ο Ποσειδώνας που σε χαιρετάει από απέναντι. Αυτό σε ενδιαφέρει, δεν σε ενδιαφέρει τώρα ο. Άλλον χαιρετάει ο Ποσειδώνας από απέναντι και το ζω κι εγώ. Την Παρθένο χαιρετάει. Την Παρθένο χαιρετάει. Δηλαδή, αντιπρόσωπο. οι Παρθένοι θα κάτσουν να ασχοληθούν με το αυτό τους. Με το Ποσειδώνα τους. Λοιπόν, όσο καιρό είναι η θέση αυτή ο ουρανός, οι Παρθένοι και οι Ιχθύς θα κάνουν αρκετά ταξίδια, δεν μπορεί να τους ανατρέψει. Μα γι' αυτό δεν συζητάμε. Τι ανατροπή είναι εδώ. Τι ανατροπή, να σου πω κάτι άλλο το οποίο είναι πολύ. Άντε, πες. Ναι, άρα δεν θα πάρω να το ζω. Μπορεί, παιδί μου, ξέρω εγώ, ένας Παρθενοϊχθής να γίνει, ξέρω εγώ, θείος. Να κάνει ένα νηψάκι. Σου λέω τα χαζά πράγματα αυτά, ναι. Ναι, ας πούμε. Ή μπορεί να έχει ένα αδερφό, μια αδερφή, να τρελαθεί, ας πούμε, αδερφός, αδερφή, να φύγει, να πάρει τον πύργο, να πάει σε Σελήνη. Και αυτά γίνονται. Παιδιά, απ' τη ζωή βγαλμένα. Ναι, παίρνεις τον πύργο και πας στη Σελήνη. Είναι όλα συνηθισμένες καταστάσεις που ζούμε καθημερινά. Ναι. Δεν είναι όμως σώνει και καλά κάτι το βασικό. Δεν σου πιάνει δηλαδή το μεγάλο σου καημό που είναι το ποιος είμαι εγώ, τι θα γίνει με τις σχέσεις μου, με τη ζωή μου, την οικογένειά μου, την καριέρα μου. Είναι εκτός πεδίου. Γι' αυτό λέμε ότι εντάξει, να πούμε 5 πράγματα, αλλά μην το παρακάνουμε κιόλας. Για πες και για τους διδυμοτοξότες. Διδυμοτοξότες. Λοιπόν, διδυμοτοξότες κανονικά είναι μέσα στο Δία τώρα, να το χαρείτε παιδιά το Δία. Παιδιά, μέχρι πότε είναι, Οκτώβριο, Νοέμβριο. Όλο τον χρόνο. Λοιπόν, μετά, ο ουρανός τώρα τι λέει, ο ουρανός πάει τώρα στον 6ο 12, δηλαδή που σε θέματα εργασιακά. Τώρα να πεις, πρόσεξε να ήδη, να πεις σε δίδυμο τοξότη θα αλλάξει δουλειά. Σιγά, το καινούριο. Αυτοί που έχουν αλλάξει πριν γίνει. Έτσι. Εκείνο το οποίο μας ενδιαφέρει είναι αν θα πιάσει θέματα υγείας, αλλά αυτά κοιτάξτε να δείτε, είναι τόσο ευαίσθητα για προσωπικά δεδομένα, ρυθμίζονται δηλαδή βασικά από το οροσκόπιο του καθενός και είναι χαζό και ανόητο να συζητάμε τώρα για θέματα υγείας. Ναι. Ας μείνουμε λοιπόν στο αλλαγή πλαισίου εργασιακού, κάτι για το οποίο όμως κανένα από τα δύο ζώδια δεν έχει πρόβλημα. Ίσα-ίσα, που το επιδιώκουν πολλές φορές. Διότι είναι και πατογνώστες και ξερόλες και απλώνονται παντού και τέτοια. Ναι, δεν έχουν πρόβλημα. Είσαι λίγο προκατηλημένος. Εγώ όχι, για καλά τους το λέω. Και με τα τοξοτάκια που ξέρω ότι βασανίζονται μερικά και με τα διδυμάκια. Ναι. Αλήθεια. Λοιπόν, τελειώσαμε με τα ζώδια τόσο λίγο έπως για εκείνου. Τι άλλο να πω, τώρα ορίστε, προσπαθώ να απαντήσω σε ερωτήσεις. Λοιπόν, και τώρα ποιες ερωτήσεις και λέγε. Λοιπόν, μπορείτε να γράφετε ό,τι θέλετε. Τις έχω απαντήσει σχεδόν όλες. Ναι. Να τις ακούμε όμως λίγο για να ακούν και οι φίλοι μας που δεν. Λοιπόν, που θα το δουν μετά στο YouTube και δεν βλέπουν αυτές τις ερωτήσεις. Μισό λεπτό, διότι πρέπει να πάω στα σχόλια. Να πας στα σχόλια. Πού είναι όλα τα σχόλια? Έχετε πολλά σχόλια, παιδιά, και εμείς δεν τα βλέπουμε. Πού είναι καλά τα σχόλια? Ναι, αλλά μου πες κοιλιά τώρα στο ηρωή. Πες εσύ γι' αυτό, πες. Τι να πω. Πες. Τι να πω. Για εμάς τους καρκίνους θέλουν να γίνουμε χίπηδες. Δεν μου λες, οι καρκίνοι εκείνοι που έχουν τον ουρανό κορώνα στο κεφάλι τους θα πάνε στα μάταλα για να γουστάρουν. Οι καρκίνοι, όπου και να πάνε, θα φτιάξουν το δικό τους μάταλο οικογένεια. Θα κάνουν μια σπηλιά. Θα βρουν τη σπηλιά, έτσι. Θα βρουν τη σπηλιά, την οποία θα τη μοιράζονται μόνο με τον αρχηγό. Έτσι, και γιατί να μην είναι οι ίδιοι αρχηγοί? Οι καρκίνοι αρχηγοί, ναι. Στην κουζίνα μόνο. Ξέρω και σε άλλα μέρη. Καλά. Ναι.
Δεν βρίσκω εσύ τα σχόλια. Ρε εσύ, δεν θα πω κάτω, σε παρακαλώ. Ναι. Λέγε εσύ, δεν για τους καρκίνους. Τι να πω για τους καρκίνους, με έχεις πεθάνει. Περιμένουν εδώ. Λοιπόν, εγώ θα πάω σε αυτή την οθόνη που βλέπω τα σχόλια. Συγγνώμη που ήρθα κοντά. Τα βλέπω κι εγώ. Ρε φίλε. Από εκεί τα βλέπω. Ξεκίνα. Λοιπόν. Ωραία. Με τρως τη μάπα. Αν είσαι Παρθένος με Αφροδίτη και Πλούτονα στο Σκορπιό, περαστικά. Τι να πω εγώ τώρα. Ναι. Τι είναι αυτά που λες. Παρθένος. Ταξίδια δεν είπες πριν. Ποιο. Εδώ τώρα γίνονται συγκεκριμένες τοποθετήσεις. Παρθένος, μια χαρά παιδί, με Αφροδίτη στο Σκορπιό. Εδώ πρέπει να δούμε. Θα πάτε ένα ταξίδι με άλλο ένα άτομο. Προσέξτε. Τι θα υπερνικήσει. Θα το χαιρετήσετε. Γιατί είπε κάτι για θα υπερνικήσει η μικροφοβία του. Μικροβιοφοβία. Μικροβιοφοβία, ναι. Όχι μικροφοβία, ναι, και αυτό παίζει. Η μικροβιοφοβία του Παρθένου ή η σεξουλιάρα Αφροδίτη. Τι θα γίνει τώρα τα δύο. Θα είναι σεξί. Η Αφροδίτη. Όχι, οι φίλοι μας. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό είναι. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, μπήκε και ο Σκορπιός μέσα. Γεια σου Σταύρο. Γεια σου Σταύρο που παρακολουθείς. Η Μαρία λέει, εγώ βαριέμαι να κουνηθώ από τώρα. Άμα βαριέσαι αυτό δεν είναι καλό σημάδι, γιατί θα ακολουθείς βιαίως. Ναι. Φιλοσοφούμε κύριε Ριζόπουλε, ακόμα δεν ξέρω τώρα. Ναι, ωραία. Καλά να πάθουν τα σκορπίδια, ορίστε, δεν είναι σε μένα, εδώ βλέπεις και εμπάθεια. Ιωάννη μου, να είσαι κοντά στο πλάνο, γιατί δεν βλέπουμε την πλάτη. Η κολλητή μου είναι υδροχός με Αφροδίτη, Ερμή στον υδροχό και Σελήνη στον Ταύρο. Τι θα πάθει? Εδώ έχουμε μια αντίφαση πρώτα απ' όλα, είναι η ταυροϊδροχοϊκή αντίθεση. Πρέπει να διαπιστωθεί εν πράγμαση εάν έχουν μεγαλύτερη αξία τα λεφτά ή το τσεβίτα. Αυτό, από εκεί θα κρυφθούμε όλα. Ωραία. 45 σχόλια. Έχω ήλιο και Ερμή στον Ταύρο. Τι με περιμένει? Λοιπόν, γεια σου Σπύρο! Σε περιμένουν καταπληκτικά πράγματα με ήλιο και Ερμή στον Ταύρο, έτσι, και δεν θα καβαλήσει το καλάμι, θα καβαλήσει την πέτρα που φυλάει. Αυτό είναι το ζητούμενο. Ένας Ταύρος ο οποίος θα μετακομίσει, θα μετατοπιστεί σε μια γειτονιά πιο κάτω. Ναι. Ένα υδροχός, 2 τετράγωνο ουρανού με ήλιο, θα περάσει από τον 5ο και θα έρθει σε αντίθεση η Ανταρσίας. Ο Ανταρσίας, γιατί είναι θέση του. Ναι. Ο Ανταρσίας είναι ο φίλος μας. Ωραία. Ναι, αυτές οι επιστροφές του ουρανού, δηλαδή είναι τώρα με την ευκαιρία να δούμε ή κάτι μου είχες πει πριν την εκπομπή για τις γενιές. Ναι, επειδή ο ουρανός, όπως σας είπα και στην αρχή, έχει να κάνει με γενιές, κάποιοι έχουμε κοινό ουρανό και πάλι. Εδώ υπάρχει πλέον, δημιουργείται μια ειδική κατηγορία καινούργια, που είναι η έχουσα τον ουρανό, γενέθλιο ουρανό όμως, στον Ταύρο, σε σταθερό ζώδιο. Ωραία. Όποιο από τα 4 γενιά. Ταύρο, Σκορπιό, Λέοντα, Υδροχό. Η μεγάλη κατηγορία είναι αυτή που έχουν, η γενιά που έχει ουρανό στο Σκορπιό. Δηλαδή που είναι γεννημένοι άνθρωποι από το 75 περίπου μέχρι το 81. Τι εννοείς η μεγάλη ζωή κατηγορία? Αυτό εννοείς? Ποια είναι η μεγάλη κατηγορία? Γιατί οι άνθρωποι αυτοί που γεννήθηκαν από το 75 μέχρι το 81 έχουν ουρανό στο Σκορπιό. Ωραία. Ναι. Μπράβο Ιωάννη, το διευκρινίζεις. Ωραία. Λοιπόν, εδώ καλείστε να διαχειριστείτε έναν ουρανό που είναι απέναντι από τη θέση του. Τι κάνει αυτός ο δαιμόνιος τύπος? Μόλις τα έχει στρώσει ώρα εκείνη ώρα εκεί, λέει γεια σας, πάμε. Αυτό από τη θέση τη δική του. Εδώ δεν εξετάζουμε αν είναι στον πρώτο οίκο ή στο δεύτερο ή στον τρίτο, έτσι. Μας ενδιαφέρει σε ποια θέση είναι στο γενέθλιο. Τα θέματα αυτά λοιπόν έρχεται να τα αλλάξει. Και θα τα αλλάξει και θα σ' αρέσουν αν έχεις βάλει και εσύ το χεράκι σου σε αυτή την ανατροπή των δεδομένων. Έτσι, θα τα αλλάξει ο ουρανός και δεν θα σου αρέσουν αν έχεις στρογγυλοκαθίσει και περιμένεις το μάνα εξ ουρανού. Δεν θα σου έρθει μάνα, θα σου έρθει η κοτρώνα. Έτσι. Είναι αυτό με τους γαλάκτες ότι θα πέσει ο ουρανός στο κεφάλι σου. Είναι πολύ ενδιαφέρουσες αυτές οι αντιστροφές του ουρανού, οι οποίες ηλικιακά συμβαίνουν περίπου στα 40, μπορεί να 38, μπορεί να 42, μπορεί να 43. Αλλά η αντίθεση λέει τώρα. Έρχονται, ναι, είναι η αντίθεση του ουρανού με τον εαυτό του και έρχεται να συγκλονίσει το σύμπαν σου. Ότι δηλαδή σου λέει, κοίταξε να δεις, μέχρι εδώ πήγαινες κάπως, τώρα θα πας αλλιώς. Και γι' αυτό είναι μια περίοδος όπου πολύ συχνά, συχνότερα δηλαδή από τις άλλες, κάποιοι χωρίζουν, κάποιοι παντρεύονται, κάποιοι αφήνουν δουλειές και πάνε αλλού. Έτσι. Είναι αντίστοιχη με την κρίση των 30, η οποία φύγει στον χρόνο. Ναι. Και μετά, ας πούμε, τα 40 είναι γύρω στα 62.
Εκεί κοίταξε να δεις, από μια ηλικία και μετά, οι αλλαγές που θα φέρει ο ουρανός είναι λίγο μονόδρομο. Άκουσα να δεις, το 62, κάτω από κανονικές συνθήκες, ο άνθρωπος τελειώνει την επαγγελματική του καριέρα γιατί παίρνει σύνταξη. Λέμε τώρα. Εκεί όμως δεν είναι κανένας γέρος, μεγάλος άνθρωπος, είναι ένας νέος άνθρωπος. Ναι, αυτά είναι. Είναι όμως μια αλλαγή στη ζωή του. Είναι σύγχρονα δείγματα, γιατί κάποτε 60 χρονών ήσουν πεθαμένος. Θέλω να πω ότι. Και εγώ θα ήμουν χειρά. Είχαν τελειώσει όλα. Ναι. Και αυτά τα εξετάζουμε πλέον πάνω σε ένα καμβά όπου υπάρχουν πραγματικά άνθρωποι που είναι δραστήριοι και είναι 60 χρονών και. Μα είναι νέοι άνθρωποι. Ναι, έτσι. Οπωσδήποτε όμως κάποια αλλαγή τους περιμένει. Γι' αυτό είπα γύρω στα 60-62. 63 είναι για την ακρίβεια, ναι. Εσύ ξέρεις καλύτερα. Αλλά στο περίπου είναι όλα αυτά, γιατί είναι θέμα του ουρανού. Αν στα 84, για πες εσύ, τι άλλα έγινε να σου φέρει στα 84. Χαιρετούμε. Ναι. Τι άλλο να κάνει. Εγώ ξέρω κάποιον 80 φεύγα που είναι ερωτευμένος και τι μου λες εσύ. Οκ. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η ειδική γενιά, έτσι, μαζί με την άλλη βέβαια που είναι πιο μικρά τα παιδιά και έχουν γεννηθεί με ουρανό στον υδροχό. Είναι από το 1996 μέχρι το 2003. Έτσι, είναι νέα παιδιά, όπου εδώ στην ουσία θα ζήσουν μια ανατροπή στη ζωή τους με την έννοια ότι κάνουν την επανάστασή μου. Ωραία, μια χαρά. Αλλάζουν κάποια δεδομένα. Και μετά βλέπουμε. Ναι. Γιατί αυτό ποτέ, με τον ουρανό τίποτα δεν είναι οριστικό, να το ξέρετε αυτό. Πάλι θα δείτε λίγο τη μουτρούνα μου εδώ. Ιωάννη, να σας το πλάνω. Το πιθανότερο είναι, λέοντες οι υδροχόοι, να τραβήξουν καμιά ξεγυρισμένη παρέτηση στη δουλειά και να εξαφανιστούν από προσώπου γης. Να βρουν μια δουλίτσα που να τους εκφράζει, αν είναι κάπου. Μη διακόπτεις το δάσκαλο Φόφη. Ναι. Αφροδίτη είναι με Πλούτονα, εγώ βλέπω κι άλλα στο Σκορπιό. Λοιπόν, κοιτάξτε, αυτό είναι λίγο χαμένη υπόθεση. Έτσι. Το Αφροδίτη είναι με Πλούτονα στο Σκορπιό, εάν την πιάσει ο ουρανός την Αφροδίτη, θα τη μουρλάνει. Έτσι, γιατί δεν είναι τώρα, κάνει κακές παρέες εδώ πέρα. Όχι, δεν λέω για τον Πλούτονα, για τον ουρανό λέω. Να πω στη Μαρία την Κεραμιδά, σε κάτι χιόνια που την έβλεπα, ότι ναι, θα την αναβάσουμε στο YouTube, αν όχι αύριο μεθαύριο. Έχουν πει τα πολύ ειδικά ερωτήματα. Ναι. Σε ένα αποξενωμένο ζευγάρι, καρκίνου άντρα, μετάβολη γυναίκα, μου αρέσει ζέτα που δίνεις και ημερομηνίες. Λοιπόν, που και οι δύο είναι αλλού και θέλουν να χωρίσουν, αλλά φοβούνται το ξεβόλεμα. Με διαζύγιο στις γενέθλιες υποσχέσεις και των δύο, είναι αρκετή σύνολος του ουρανού με τον ήλιο της να πυροδοτήσει το διαζύγιο ή χρειάζονται και άλλες όψεις. Βασικά όλα ο ουρανός δεν είναι τα ερεθίσματα. Έτσι. Όλα είναι μια απόφαση από εκεί ύστερα. Αν δηλαδή έρθει ο ουρανός να ανατρέψει, φτάνει θα πω εγώ. Έτσι. Αν έρθει να ανατρέψει το σκηνικό, ναι, κάποιος θα του δεν τσιμπήσει. Βοηθάει αυτό πάρα πολύ. Αλλά σίγουρα τα υπόλοιπα, το κατά πόσο δηλαδή κάποιος ανταποκρίνεται στα ερεθίσματα ή όχι και με ποιο τρόπο, είναι θέμα γενέθλιου χάρτη και σε αυτό έχει να κάνει ο οροσκόπος. Παίζει πολύ σπουδαίο ρόλο. Γιατί ορίζει και τις ισορροπίες με γωνιακούς πλανήτες και τέτοια, που είναι και το ζουμί της υπόθεσης. Οπότε, ναι, χαίρομαι που κάνετε τόσο ειδικά ερωτήματα, αλλά είναι και λίγο δύσκολο να απαντηθούν, έτσι. Και είναι και λίγο εξειδικευμένα. Ναι, μόνο αναποδείς θα φέρει, πράγματι. Για να πες το φίλο μου. Ποιο? Το Δημήτρη. Ο Δημήτρης, τα απάντησα, δεν απάντησα για την Αφροδίτη Πλούτονα. Α, αυτός είχε την Λοιπόν, Κρόνος λέει ανάδρομος στον Ταύρο. Άκουσα εδώ πέρα και στον τέταρτο οίκο, τι να περιμένω. Λοιπόν. Ναι, ο Κρόνος, ο ουρανός πάνω στον Κρόνο. Δηλαδή πάμε τώρα σε άλλη γενιά που έχει Κρόνο στον Ταύρο. Έτσι. Ναι. Είναι εκεί ο κύριος καθεστώς, είναι εγκατεστημένος. Λοιπόν, έρχεται ο ουρανός και σου λέει, τι κάνεις Κρονάκο, του λέει, καλά είσαι εδώ, εντάξει παιδί μου. Ναι. Τσακί σου φύγε τώρα. Και φεύγει. Θα φύγει ο χρόνος από το σπίτι του. Σε ρωτώ. Λοιπόν, έρχεται ο ουρανός, κάνει τις ανατροπές, αλλά μετά το σύστημα αυτομάτως διολυσταίνει προς την αρχική του κατάσταση. Δηλαδή εδώ, ό,τι έχει ο καθένας σε ένα γενέθλιο οίκο, αυτό υπερτερεί στο τέλος. Το ότι θα τον ενοχλήσει, ο ουρανός θα τον ενοχλήσει. Θα προκύψουν δηλαδή και ανατροπές και αλλαγές, οι οποίες όμως μπορεί να είναι ευθύς, μην πάμε το μυαλό μας τώρα και σκεφτόμαστε τραγωδίες και τέτοια πράγματα. Μπορεί να παιδί μου, αλλάζω γειτονιά. Πάω σε ένα νησί και μένω για 2 χρόνια, 3, δεν έχει σημασία. Απλά όντως αυτό το σταθερό καθεστώς το οποίο δίνει ο Κρόνος, και εδώ θα πρέπει να σκεφτούμε και άλλα πράγματα. Επειδή ο Κρόνος στον τέταρτο οίκο ειδικά κουβαλάει και ορισμένα συμπλέγματα, είναι τα στοιχήματα που βάζει στη ζωή του, ότι εγώ θα κάνω αυτό που δεν έζησα σε επίπεδο οικογενειακών και σχέσεων. Έρχεται ο ουρανός και του λέει, αγοράκι, του λέει, λάθος στοίχημα έβαλες. Εκεί μπορεί να την πάρει την πάσα ο Κρόνος και να το καταλάβει. Και να βάλει τα πράγματα σε μια καινούργια βάση πια.
Προς μια ωραία ερώτηση. Αν εγώ δεν έχω κανένα πλανήτη στο γενέθλιο οροσκόπιο μου, στον Ταύρο ή στο Σκορπιό, πού με επηρεάζει? Χαρήκαμε για την γνωριμία. Ευχαριστούμε πολύ. Τι, δεν θα τους επηρεάσει? Όχι, γιατί μετά κοιτάζουμε την οικοθεσία και αν τυχόν κάνει τίποτα τετράγωνα και τέτοια, αυτά τώρα είναι ψηλά γράμματα. Εντάξει, αλλά για το φίλο που ρωτάει δεν έχει. Ναι, έχουμε κι άλλα εδώ βαριά. Ουρανός είναι εδώ με Χείρονα. Ναι. Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Ναι, γιατί ο Χείρονας με τον Ταύρο τα πάνε μια χαρά, έτσι να το πούμε αυτό. Τα ίδια μυαλά κουβαλάνε. Δηλαδή, σπίτι και γωνιά, χωράφια, αγροκτήματα αρρώσα και τέτοια. Λοιπόν, πάει ο Ουρανός εκεί και το πειράζει. Ναι. Αυτό. Το πειράζει, τον αποσταθεροποιεί. Δηλαδή. Και αποσταθεροποιεί τι? Σε επίπεδο οικογενειακό και οικονομικό μαζί. Έτσι. Είναι μια δοκιμασία αυτή. Έτσι. Αλλά στην ουσία και αυτός ο Χείρονας θα δουλέψει αν κοντά του υπάρχει κάποιος από τους γλυγορούλιδες, τους άλλους, τα άλλα πλανητάκια και τον βοηθάει να ενεργοποιηθεί. Γιατί τώρα είναι και λίγο πάλι, δεν είναι σωστό να εξετάζουμε διέλευση αργού από αργό. Δεν ξέρουμε πώς θα λειτουργήσει και αν θα φέρει κάτι στην πραγματική ζωή. Μπορεί να φέρει κάτι εξωτερικά, έτσι. Εδώ πάντως είναι ένα παιχνίδι ανάμεσα στον εξυγχρονισμό και την παράδοση. Μπορεί να είναι και η εξυγχρονισμένη παράδοση. Ακριβώς αυτό. Για πες για αυτό που σε ρωτάει για το μεσουράνημα ο Σταύρος. Έχω μεσουράνημα στον υδροχό. Ναι. Ναι. Είναι σημαντικό για τον ουρανό που μπαίνει εκεί. Εδώ τώρα. Καταρχήν δεν μπαίνει στο υδροχό. Έχει στον Ταύρο, ναι, στον Ταύρο. Αν μπαίνει στον Ταύρο και είναι σημαντικό. Λοιπόν, για μεσουράνημα στον υδροχό, ο οροσκόπος μπορεί να είναι στον Ταύρο στους Δήμους. Ωραία. Έτσι. Λοιπόν, εάν είναι οροσκόπος στον Ταύρο, θα περιμένεις, αγαπητέ, να πάει ο ουρανός να φτάσει στον οροσκόπο για να δεις εκεί τις γκλαμουριές του ζωδίου. Ναι, γιατί μιλάμε ανατροπές σε όλα τα επίπεδα, και κοινωνικό και προσωπικό και το καθεξής. Εάν είναι οροσκόπος στους Διδύμους και το μεσουράνημα στον υδροχό, σημαίνει πρακτικά ότι ο ουρανός κινείται στο 12ο οίκο. Δεν. Άστον, κοιμάται. Το πολύ μπορεί να φέρει κάτι αποκαλύψεις δηλαδή, για διάφορα πράγματα που έχουν συμβεί εν αγνία σου. Ναι, μπλέκεται όμως και ο ίδιος. Όχι, θα δεις το φως το αληθινό. Ναι, δεν το θεωρώ κάτι περίεργο αυτό. Τι είναι ο Σταύρος? Ο Σταύρος είναι Σκορπιός. Γιατί τώρα να μην το έχει πάρει τώρα ο Σκορπιός χαμπάρι. Συγγνώμη. Οι Σκορπιοί τι τους πέρασε? Υδροχόους για παράδειγμα. Ταύρους. Οι Σκορπιοί έχουν διαίσθηση. Άμα κάτι δεν πάει καλά. Οι Υδροχόους έχουν πάρα πολλά κοινά σημεία εκτός από ένα. Εκεί δεν παίζει με τίποτα. Πάντα ήθελα να βρω έναν γκόμενο Σκορπιό. Όχι, ή κοίταξε, τα βρίσκουν όλα στην ανατροπή. Δηλαδή να τα κάνουμε μπάχαλο. Τα κάνουμε όλα. Να βάζουμε φιτιλιές. Να τα μηδενίζουμε. Ναι. Έτσι, όλα αυτά, αλλά μόλις τεθεί θέμα ελευθερίας, εκεί τα τσανάκια τους κόβουν. Ναι. Και αυτό είναι και το βασικό πρόβλημα τώρα με το Σκορπιό, με τους Σκορπιούς. Ναι. Διότι λέει, βλέπει, ξαναγυρίζω εγώ στο προηγούμενο, βλέπει ο Σκορπιός τον ουρανό απέναντι και του λέει: εδώ παλικάρι, τι θες εσύ? Ήρθα, λέει ο ουρανός, να σου διδάξω για την ελευθερία. Να σου μιλήσω για την ελευθερία. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι οι πολύ διαβασμένοι και οι πολύ ψαγμένοι Σκορπιοί έχουν πολύ ουσιαστική γνώση του τι σημαίνει ελευθερία. Αλλά αυτή είναι δυστυχώς μια πολύ μικρή μειοψηφία. Οι περισσότεροι λειτουργούν με αυτό την έννοια του νιαξίματος. Δηλαδή, εγώ νοιάζομαι για σένα, που το νοιάζομαι για σένα σημαίνει σε βουτάω και δεν πας πουθενά. Εντάξει. Το λες για να μην βρω έρχεται ο ουρανός και λέει όλα αυτά πρέπει να αλλάξουν. Και βάζει θέμα ελευθερίας. Άντε τώρα εσύ, πάρε ένα κλασικό Σκορπιό, παιδί μου. Ναι. Που είναι ζευγάρι. Ωραία. Και το τέλει του να συμπεριφέρεται φιλελεύθερα. Ναι. Ναι, τι σημαίνει φιλελεύθερα? Ότι κοιτάζει και λίγο δεξιά, κοιτάζει και λίγο αριστερά. Μπορεί να μην έχει τίποτα στο μυαλό. Έχει ένα τίκ να κοιτάει ο Λούθε. Παιδί μου, συμπεριφέρεται ανοιχτά. Ναι. Είναι αυτό τώρα κατάσταση για τον Σκορπιό? Δεν είναι. Θα του. Δεν γίνεται αυτό. Αυτά σου παρακαλώ να το προσέξεις, γιατί και η Γεωργία παρακολουθεί. Επιτέλους, Σπύρο, σε βλέπω. Όχι, δεν σε βλέπω. Γεωργία. Ναι. Τι διαρνάκι έχει η Γεωργία τώρα και με τέτοιο χάρτη? Ναι. Δεν τρέπεσαι λίγο? Μια χαρά είναι, μια χαρά. Δεν τρέπεσαι λίγο? Κάτι έχει, μια Αφροδίτη έχει εκεί νομίζω. Τιμάσου, Γεωργία. Γεωργία θα γίνει στιάση. Άκου να δεις τι Ιδού ο νυμφίος έρχεται το μέσο της νυχτός. Η Γεωργία Γιαννοπούλου, φίλη μας παρακολουθεί, έχει μια σελίδα και γράφει πάρα πολύ ωραία κείμενα. Και της λέω, είναι το ταλέντο σου, γιατί να μην το εκμεταλλευτείς? Τέλος πάντων, κάνουμε μια συζητική. Και μου λέει,
Κακομενάκι, βλέπεις, λέω, θα σου έρθει από το πουθενά και δεν τον γνωρίζεις κιόλας και θα σου κάτσει και να με θυμηθείς τότε. Βλέπω και το Σπύρο τώρα που λέει για ζημιά, γράφει για κάτι οροσκόπου στον τάβλο και τέτοια. Λοιπόν, με παπά και με κουμπάρο, κουλουρίτσα, έρχεται. Σπύρο, πες μου να ράψω τουαλέτα. Ναι. Και μπιντέ. Λοιπόν, έχουμε μπροστά μας 2-3 χρονάκια να τα δούμε κι αυτά. Λίγο την ελευθερία σου να χαρεί. Αυτή δεν είναι ζημιά, αυτό είναι ευλογία, έτσι να το πούμε. Ποιο? Μετά έρχεται η ζημιά. Πρόσεχε όμως τις ερωτήσεις, δεν τις βλέπουν όλοι οι φίλοι μας. Ναι, λέει ζημιά από οροσκόπο. Και ρωτάει ο Σπύρος τώρα, ως Ναι. πιο ειδικός επί του θέματος. Ναι. Λέει θα την κάνει τροπική ή αστρική διέλευση. Γεια σου ρε Σπύρο. Ο Σπύρος κάθε φορά που λέμε για χείρονα πλούτονα έχει αυτή τη φοβερή φράση και λέει πήγε να βρει τους προγόνους του. Αμακάβριο. Λοιπόν, τώρα εδώ με τον ουρανό ρωτάει θα την κάνει λέει τη ζημιά ο τροπικός ή ο αστρικός. Λοιπόν, εδώ έχουμε Όπως και η Νίκη ρωτάει για τους αστρικούς ουρανούς. Έχουμε μια διαφορά, προσέξτε. Μπράβο. Η διαφορά, το έχουμε πει και στα μαθήματα όσοι είστε εκεί κοντά. Ναι, αλλά και οι συζητάμε. περισσότεροι όμως δεν. Λοιπόν, ο τροπικός ουρανός, αυτός για τον οποίο συζητάμε βασικά έτσι. Τώρα, αυτός που μπαίνει στον τάβλο. Ό,τι σου φέρνει, σου στέλνει το μήνυμα πρώτα, δηλαδή σου δίνει την προειδοποίηση με κάποιο τρόπο. Σε ψηλιάζει. Ναι, Γιατί θέλει να σου δώσει την ευκαιρία ωραία. να κινηθείς εσύ πρώτα. Δηλαδή σου αφήνει περιθώριο να λειτουργήσεις Να βρεις έναν χρησιμοποιώντας τρόπο. την ελεύθερη βούλησή σου. Ωραία. Σου στέλνει ένα μήνυμα και λες εσύ τώρα το πιάσα, δεν το πιάσα, καλό να το πιάσεις, ότι πάω να κάνω την αλλαγή. Στην ουσία όμως είσαι προετοιμασμένος σαν άνθρωπος για αυτό το οποίο έρχεται. Ακόμα και αν δεν σ' αρέσει και κατεβάζεις όλα και λες δεν θέλω να γίνει τίποτα και να πάτε να πνιγείτε ουρανοί και κρόνοι και δίες και όλοι αυτοί. Σου δίνει όμως το στίγμα. Σου λέει έρχομαι. Έχεις καταλάβει που θα τη φας. Ο αστρικός δεν δίνει κανένα στίγμα. Αυτός είναι ο Παμπέσης, ο αστρικό. Εκεί που πας και προχωράς, στο φέρνει. Τι σου φέρνει τώρα δεν ξέρουμε ακριβώς. Πάντως κάτι σου φέρνει, ξαφνικό. Μπορεί να είναι και ένα καλό. Αλλά εμείς κρατάμε περισσότερο τα δύσκολα γιατί με βάση αυτά κάνουμε και τις δουλειές μας. Δηλαδή τώρα, για να καταλάβω και εγώ και οι φίλοι μας που δεν το ξέρουν, άμα θέλω να υπολογίσω αστρικά τον ουρανό μου, εγώ που έχω ουρανό στην Παρθένο, θα έχω ουρανό στο Λέοντα και θα μου φέρει ό,τι φέρνει στο Λέοντα. Τώρα μην το μπλέξουμε, αυτό είναι άλλη εκπομπή. Εδώ συζητάμε για την τωρινή κατάσταση, έτσι, όπου ο αστρικός ουρανός είναι 24 μοίρες πίσω από τον τροπικό. Άρα αυτός δεν μπαίνει στον τάβλο, Ναι. αυτός έχει μπει στον κρυό εδώ και κάνα 2 χρόνια, Ναι. ως αστρικός, Ναι. και έχει περιλάβει τους παρορμητικούς των πρώτων ημερών. Τώρα είναι στην 5η-6η μοίρα, κάπου εκεί τριγυρίζει. Ναι. Έτσι, που σημαίνει ότι αυτό αφορά κρυούς που είναι γεννημένοι εκεί στα τέλη Μαρτίου, τους αντίστοιχους ζυγούς τέλη Σεπτεμβρίου και πιάνει και λίγο καρκινοεγόκερους, έτσι, πρώτες μοίρες όμως. Ο φίλος μου, ο Αντώνης, λέει να αλλάξουμε την κουρτίνα πίσω, δεν του αρέσει το χρώμα, πώς είναι βαζελάκι. Όχι, δεν ξέρω. Το χρώμα τι έχει, είναι καταπληκτικό. Και πώς κάνεις, υλικό σένιο, έτσι, είναι θεατράλ αυτή. Ναι. Τέλος πάντων, το επόμενο γύρισμα το κάνουμε σε άλλη κουρτίνα. Την κουρτίνα 3. Στην κουρτίνα 3, ναι, στην κουρτίνα 3. Ωραία, για πες κάτι Όχι άλλο. γάμους, λέει η Γεωργία. Τι όχι γάμους, δεν ξέρουμε εδώ πέρα. Έλα ρε που θα σε... Όταν λέει ο ουρανός όχι γάμος, την άλλη μέρα παντρεύεται. Να τα ξέρετε και αυτά. Εγγυημένο, έτσι. Δηλαδή έχω ακούσει και έχω δει. Και αν έχω ακούσει και έχω δει ουρανούς ότι εγώ δεν παντρεύομαι και την άλλη μέρα, την άλλη εβδομάδα, άντε μήνα είναι τελειωμένη. Έτσι. Ή άλλες φοβερές δηλώσεις, εγώ δεν χωρίζω ποτέ. Ή εγώ χωρίζω. Γενικά ο ουρανός δεν θέλει δηλώσεις. Μόλις κάνετε μια δήλωση, αυτομάτως ενεργοποιείται το αντίθετό της. Να το ξέρετε. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Λοιπόν. Πες όμως, δεν θέλω να πας. Εδώ έχουμε δράματα προσωπικά, εξώσεις βλέπω εδώ που υπάρχουν. Θα την κλείσουμε. Λοιπόν, τι να κλείσουμε, Εργένης. Λες, στο βίντεο που θα ανεβάσουμε, δεν καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Μα λέω, είναι κάποιος Εργένης. Ωραία. Έτσι, ναι. Και μου δίνει κάποια στοιχεία και Ναι. ρωτάει τώρα πώς θα πάει το μαγαζί μου φέτος. Παιδιά. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Από Δηλαδή, μια εκπομπούλα ναι. δηλαδή. λοιπόν, να κάνουμε και κάποιες διευκρινήσεις, έτσι. Ναι. Οι αστρολόγοι, αυτοί που λένε ότι είναι και μπορεί να είναι, μπορεί και να μην είναι, το λέω όσον αφορά την σοβαρότητα με την οποία ασκούν το επάγγελμα, λειτουργήμα, καφενείο, δεν έχει σημασία. Για να απαντήσουν σε τέτοια ερωτήματα,
πρέπει να δουν όλο το οροσκόπιο. Το προσωπικό χάρτη του καθενός. Γιατί από εκεί κρίνονται αρκετά πράγματα. Να μην πω μόνο από εκεί. Εδώ λοιπόν τώρα φοβάμαι ότι δεν μπορώ να απαντήσω, γιατί θα μπορούσα να απαντήσω κάτι, αλλά δεν έχει νόημα. Τι να απαντήσω. Και για προσωπικές ερωτήσεις θα υπάρχει κάτω από το βίντεό μας στο YouTube κάποια στοιχεία, όπου θα μπορείτε από εκεί να επικοινωνήσετε μαζί μας για κάτι πιο προσωπικό. Γιατί καταλαβαίνετε ότι ούτε από το δικό μας δημόσιο βήμα μπορούμε να δώσουμε ειδικές απαντήσεις για το θέμα που σας αφορά. Ορίστε. Ναι. Η Ταυρίνα λέει να αρχίσει τις δηλώσεις. Δεν θέλω λεφτά. Βεβαίως. Ξεκίνα Ταυρίνα. Τέτοια πρέπει να κάνω. Δεν θέλω λεφτά, θα στα φέρει αυτός. Ναι, αλλά το πιστεύει όμως. Όχι... Ναι, όχι, τρικάκια δεν πιάνουν, έτσι. Δεν θέλω λεφτά. Τρικάκια δεν πιάνουν. Να τα έχεις σηκωθεί να πεις, σας βαρέθηκα τραπεζίτες, κεφαλαιοκράτες, δεν θέλω λεφτά, δεν έχω καμία σχέση με εσάς. Τάκ, έρχονται τα λεφτά. Αυτό συμβαίνει γενικότερα στους ουράνιους. Στους ουράνιους τύπους, χαρακτήρες, ναι, που τους βλέπεις πρακτικά να σου κάνουν δηλώσεις και να διαφορούν για τα υλικά αγαθά. Αποστάσεις. Σου λέει, εμένα δεν με διαφέρουν τα υλικά αγαθά. Και περιστοιχίζονται από ένα τόνο από αυτά. Έχουν τα πάντα. Και σου λέει, εγώ δεν ενδιαφέρομαι. Για ρώτα και κανένα χρόνο παραδείγμα να δεις τι περνάει ο Φουκαράς, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, άλλη μία ερώτηση διάλεξε για να το κλείσουμε. Λοιπόν, ρωτάει Αργυρό τους εγώκερους 21η μοίρα, ποιον οίκο τους θα επηρεάσει ο ουρανός στον Ταύρο, 4ο ή 5ο. Αρχικά οι εγώκεροι της 21ης μοίρας έχουν τώρα ουρανό, διότι είναι στο κρυό στην 21η, έτσι, και τους πειράζει. Που σημαίνει ότι οι αλλαγές είναι στον δρόμο, έρχονται. Ναι. Από εκεί και πέρα λοιπόν, ας δούμε πρώτα αυτές τις αλλαγές, τι θα προκαλέσουν και ποιο καινούριο καθεστώς θα δημιουργήσουν, και μετά το πέμπτο πιάνει. Έτσι, το πέμπτο πιάνει, να απαντήσω. Τυπικά. Αλλά προς το παρόν είναι στα ντουζένια του και όχι στον πέμπτο. Οκ. Και επί της ουσίας, και εσύ εγώ Κερίνα που ρωτάς, που είσαι γεννημένη τελευταία μέρα του ζωδίου, στα γενέθλια σου, όπως και για τους άλλους εγώ και ισχύει αυτό, έχεις ήλιο, ουρανό, τετράγωνο. Αυτή η ιστορία θα σε ακολουθεί μέχρι του χρόνου τα γενέθλιά σου. Και ας έχει πάει ο ουρανός στον Ταύρο, και ας λες ότι δεν έχω τετράγωνο. Όχι, θα έχεις. Με το ζόρι. Άρα, να περιμένεις λοιπόν αλλαγές και ανατροπές στο δικό σου καθεστώς, το οποίο με κόπο και μόχθο έχτισες εγώ Κερίνα. Εγώ Κερίνα μου μπορεί να το πας πιο πίσω και να πας στον τοξότη, οπότε πετέξα εκεί το μπαλάκι στην εξέδρα. Όχι, δεν υπάρχουν τοξότες. Λοιπόν, εγώ είπα και λάλησα ότι ήταν να πω για τον ουρανό, θα ασχοληθούμε πάλι με αυτόν τον τύπο. Δεν είπαμε πολλά κοινωνικοπολιτικά, έτσι, τα δώσαμε στην αρχή. Αλλά θα επαναλάβω ότι εμείς ουσιαστικά περιμένουμε τη δεύτερη φάση του ουρανού στον Ταύρο, που είναι για τα πιο γερά νεύρα. Για την ώρα καλά την έχουμε. Ωραία. Εμείς λέμε να κάνουμε και μία εκπομπούλα την Παρασκευή. Θα δούμε. Θα δούμε. Γιατί πρέπει να είμαστε 2 φορές να δίνουμε το παρόν. Πρέπει να αλλάξουμε την κουρτίνα. Πρέπει να αλλάξουμε. Δεν μπορώ να στεναχωρώ το φίλο μου. Έτσι. Μέχρι τότε να περνάτε καλά, να περνάτε όμορφα. Ό,τι απορίες έχετε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Και τα λέμε. Χαιρέτησα τα παιδάκια. Λοιπόν, διάβαζω εδώ για. Σου άραξε τα φώτα. Λοιπόν, διαβάζει, αλλά εσείς δεν το ξέρετε. Πραγματικά, ναι, πραγματικά. Η δουλειά του ουρανού είναι να ανέβει φως. Δηλαδή, έχει μια λαμπίτσα, καίγεται, βάζει καινούργια. Ναι. Δεν είναι τίποτα φοβερό. Ναι. Μια εγώ Κερίνα είναι πάλι εδώ. Κάτι τέτοια. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, λοιπόν, το κλείνουμε για σήμερα. Κάναμε μια μισή ωρίτσα, χαρά είμαστε. Ωραία. Χαιρετίσματα στους ουρανούς σας, να τους τιμάτε και να τους ακολουθείτε. Γιατί ανεξάρτητα σήμερα μιλάμε για τον ουρανό, προχτές μιλήσαμε για τον Κρόνο ή μεθαύριο για τον Ποσειδώνα, το μυστικό είναι να ακολουθείς τον πλανήτη σου. Δηλαδή αυτό που σου λέει, αυτό που σου δείχνει, να το ακολουθείς. Όχι πιστά, να τον ταΐζεις τον πλανήτη, όπως λέμε. Τα πλανητάκια είναι παιδάκια. Έτσι. Και θέλουν τάισμα. Και όποιος δεν τα ταΐζει, κακό του κεφαλιού του. Διότι θα αρχίσουν να σκούζουν και μερικά που είναι και καρδαμωμένα, κάνουν και φασαρία μεγάλη και ζημιές. Έτσι. Αυτό κάνει ο ουρανός και μετά το βρίζουμε. Δεν φταίει ο ουρανός, εμείς φταίμε. Φίλες και φίλοι, άλλο ένα live ήρθε στο τέλος του. Να σας πω ότι αύριο, το πολύ μεθαύριο, θα ανέβει ολόκληρο στο YouTube και θα το επικολλήσουμε στο τοίχο. Στον τοίχο μας. Μέχρι τότε να περνάτε όμορφα. Άστρα να δεις τα babies. Bye. Και έρχομαι και κοντά να σας δώσω φιλάκια και να πω γεια σας.